Αρχιτεκτονικής προσελήσατε στην Κέντρο Εθνικής Μεσογείου, όπου μετά από μια περίοδο δυσκολιών και περιορισμών μπορούμε από κοινού να γιορτάσουμε την αρχιτεκτονική. Μια τέτοια μέρα, στη συνεργασία με την Επιτροπή των Αρχιτεκτόνων του ΚΑΜ, συζητώντας και σχεδιάζοντας για το ποια θα πρέπει να είναι αυτή η εκδήλωση που θα μας φέρει κοντά μια τέτοια σημαντική ημερομηνία για την αρχιτεκτονική, σκεφτήκαμε να καλέσουμε τον κύριο Στεφάνη Μπομπότη, έναν αρχιτέκτονα του οποίου το έργο πολύ συζητάμε στα Χανιά, λιγότερο γνωρίζουμε το πρόσωπο και τη διαδρομή. Είναι μια ξεχωριστή ευκαιρία λοιπόν να τον έχουμε εδώ και είναι μεγάλη χαρά που θα μπορέσουμε να περιεργαστούμε μετά και με την ησυχία μας πινακίδες από την δουλειά που έκανε στο μουσείο. Ένα μουσείο το οποίο πλέον αποτελεί ένα κομβικό όργανο στον οργανισμό της πόλης, ένα σημαντικό κομμάτι το οποίο δημιουργεί μια νέα νησίδα πολιτισμού στη Χαλέπα, δημιουργεί ένα νέο περιβάλλον που γύρω από αυτό και εξαιτίας αυτού πιθανότατα η Χαλέπα έχει την ευκαιρία να επανέλθει σε μια πολύ δραστήρια και πολύ λαμπερή περίοδο όπως είχε ζήσει και στο παρελθόν. Το μουσείο αυτό για το οποίο όλοι είχαμε άποψη, όλοι είχαμε γνώμη, κανείς δεν είχε γνώση πριν να ρίξει τις πύλες τους τελευταίους μήνες και βέβαια είναι ένα μουσείο το οποίο κερδίζει τις εντυπώσεις, σαφώς βέβαια λόγω του περιεχομένου του, αλλά και βεβαίως λόγω του ξεχωριστού αυτού σχεδιασμού. Και αν κάποιος αναρωτιέται πώς με τέτοια μέρα επιλέγουμε να παρουσιάζουμε ένα μουσείο και γιατί όχι, μπορεί να είναι και σύμπτωση, αλλά στις 3 Οκτωβρίου του 1966 εγκαινιάστηκε και το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αθήνας. Έτσι λοιπόν κάπως θα καλωσορίσουμε τον κύριο Στεφάνη Μπομπότη και την παρουσίασή του έχει αναλαμβάνει ο αρχιτέκτονας Λευτέρης Βεργεράκης. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε κύριε Μπομπότη και ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης, για την διάλεξή σας μια τέτοια μέρα. Έχουμε γνωριστεί κατά τη διάρκεια κατασκευής του μουσείου. Το μουσείο το γνώρισα σαν μορφή, σαν εξωτερική εικόνα πολλά χρόνια πριν ξεκινήσει η κατασκευή του. Η ανάμειξή μου σαν αρχιτέκτονα της Εφορίας Αρχιτεκτονικών Χανίων μου έδωσε στην παρακολούθηση των εργασιών μου έδωσε την ευκαιρία να συζητήσουμε και θέματα επιβλέψεων κτλ. Τα οποία φαντάζομαι θα σχολιάσετε ο ίδιος, δεν θέλω να επεκταθώ. Γνωρίζω ότι είχατε σημαντικούς δασκάλους, ότι οι σπουδές σας στην αρχιτεκτονική πρόοδο της Νάπολης, στην αρχιτεκτονική σχολή της Νάπολης και στη συνέχεια στη Βενετία, σας έδωσε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε μαθήματα από τον Τζιακάρλο Ντεκάρλο και στην Νάπολη και στη συνέχεια στην Βενετία από τον Κάρλο Σκάρπα και τον Κάρλο Αϊμονίνο στην αρχιτεκτονική σύνθεση, Μανφρέντο Ταφούρη και Φραντσέσκο Νταλκό στην ιστορία αρχιτεκτονικής, Μάσιμο Κατσιάρη στην φιλοσοφία. Για τους περισσότερους συναδέλφους αυτά τα ονόματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και γνωστά. Σύμφωνα με δικές σας αναφορές σε συνέντευξη που ψάρεψα στο διαδίκτυο, επέλεξα κάποια αποσπάσματα, τα οποία θα ήθελα να αναφέρω πριν πω για τα τυπικά βιογραφικά σας στοιχεία. Θεωρείται ότι η αρχιτεκτονική, σαν κατά ένα μέρος ανθρωπιστική και κατά το άλλο μέρος εφαρμοσμένη επιστήμη, συμβάλλει σημαντικά στη διαμόρφωση των κοινωνικών και ατομικών συμπεριφορών. Η ιδιαίτερη σημασία προς αυτή την κατεύθυνση έχουν δημόσια κτίρια και δημόσιοι γενικά χώροι. Το μουσείο είναι ένα από αυτά. Αναφέρεται ότι τα πολιτιστικά κτίρια και τα κτίρια εκπαίδευσης ανήκουν στην πρώτη βαθμίδα σπουδαιότητας. Πρέπει να σχεδιάζονται λοιπόν τα μουσεία με στόχο όχι μόνο να εκθέτουν ευρήματα προηγούμενων πολιτισμών, αλλά το κυριότερο να παράγουν πολιτισμό μέσω των εκθεμάτων. Διατύπωση με την οποία συμφωνώ απόλυτα. Έχετε συνεργασία με τον γιο σας, Λουκά Μπομπότη, τα τελευταία 16-17 χρόνια, από το 2015. Και οι διαφορετικές προσεγγίσεις δύο αρχιτεκτόνων με διαφορετική εκπαίδευση και διαφορετική προσέγγιση δίνουν μια δυναμική και μια δυνατότητα εξέλιξης της αρχιτεκτονικής σας προσέγγισης και σκέψης. Σε σχέση
με το τι αρχές ακολουθείτε στα έργα σας, έχετε αναφέρει ότι η παγκοσμιοποίηση έχει διαμορφώσει κοινές κοινωνικές παραμέτρους, αλλά κάποια συγκεκριμένα έργα όπως η κατοικία και όχι μόνο, διατηρούν κάποιες σταθερές αρχές σχεδιασμού που έχουν επιβεβαιωθεί στον χρόνο του κάθε τόπου. Ενώ δημόσια κτίρια διέπονται από πιο κοινά παγκόσμια χαρακτηριστικά. Η ιδιαίτερη ενασχόλησή σας με κτίρια εκτός Ελλάδας έχουν συμβάλει στην εξέλιξη των γνώσεων και της γενικότερης παιδείας σας, επειδή έχετε ασχοληθεί με ιδιαίτερα σύνθετα κτίρια. Όμως, όσον αφορά το ερώτημα της συνύπαρξης ιστορικών κτιρίων και κτιρίων σύγχρονης αρχιτεκτονικής, που ήταν λογικό να με απασχολήσει σαν αρχιτέκτονα λόγω της επαγγελματικής μου ενασχόλησης, λέτε ότι όχι μόνο σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά και σε πρακτικό, η απάντηση δεν είναι καταφατική ή αρνητική κατά πόσο μπορούν να συνυπάρξουν. Εξαρτάται από την περίπτωση. Πολλές πόλεις περιλαμβάνουν ιστορικά κτίρια διαφορετικών χρονικών περιόδων. Κάθε περίοδος διακρίνεται εκτός των άλλων και από την αρχιτεκτονική έκφραση των κτίριων της. Εκφράσεις σαφώς διαφορετικές μεταξύ τους, ιδιαίτερα όταν οι χρονικές περίοδοι που εκπροσωπούνται απέχουν χρονικά μεταξύ τους. Η τεχνολογία και ο τρόπος διαβίωσης απέτησαν στην πορεία της ιστορίας προσαρμογές σε διάφορα επίπεδα. Όλες λοιπόν αυτές οι διαφορετικές αρχιτεκτονικές εκφράσεις με την πάροδο του χρόνου συνέθεσαν ένα ενιαίο ψηφιδωτό με διαφορετικές αρχιτεκτονικές αποχρώσεις και προφανώς η κάθε μια από αυτές τις αποχρώσεις για την εποχή τους ήταν σύγχρονες. Λέτε λοιπόν ότι το ίδιο πρέπει να ισχύει και στη σημερινή εποχή, η οποία οφείλει να αφήσει το δικό της αρχιτεκτονικό αποτύπωμα. Διαφορετική όμως περίπτωση θεωρείται τους παραδοσιακούς οικισμούς. Εκεί η όποια αρχιτεκτονική παρέμβαση θα πρέπει να λάβει υπόψη της και να σεβαστεί την τυπολογία του οικισμού, χωρίς αυτό να σημαίνει πως δεν υπάρχουν τρόποι να ενταχθούν σύγχρονα στοιχεία που δεν πρέπει όμως να αλλοιώσουν τη γενικότερη αισθητική του οικισμού. Μπήκα στον πειρασμό να κάνω αυτή την αναφορά, γιατί έχει σημασία ότι το κτίριο το οποίο υλοποιήθηκε στην πόλη μας με δική σας μελέτη δεν έρχεται από το πουθενά, είναι προϊόν μιας εμπειρίας αλλά και μιας πολύ συγκροτημένης και φιλοσοφημένης αρχιτεκτονικής επεξεργασίας. Λοιπόν, είπαμε ότι σπουδάσατε στην Αρχιτεκτονική Σχολή της Νάπολης και της Βενετίας, έχετε δώσει σειρά διαλέξεων σε πανεπιστήμια εντός και εκτός Ελλάδας, έχετε βραβευτεί με το βραβείο Αθηνά. Τη δεκαετία του 80 δημιουργήσατε την εταιρεία Bobotis Architects και όπως ανέφερα πριν το 2015 μαζί με τον Λουκά Bobotis, τον αρχιτέκτονα Λουκά Bobotis, την Bobotis και Bobotis Architects. Τα έργα που έχετε σχεδιάσει και διευθύνει είναι μεγάλα και σύνθετα εντός και εκτός Ελλάδας, όπως αεροδρόμια, μουσεία, αθλητικές εγκαταστάσεις, κτίρια γραφείων, κτίρια τραπεζών, συνεδριακά κέντρα, εμπορικά κέντρα, εκπαιδευτικά ιδρύματα, βιομηχανικές εγκαταστάσεις, πύργους κατοικιών και γραφείων, οικισμούς, βίλες, μεγάλες θαλαμιγούς. Πολλά από τα έργα έχουν δημοσιευτεί στον ημερήσιο και περιοδικό ελληνικό και ξένο τύπο, στη Γαλλία, στην Ιταλία, στην Κορέα, Αργεντινή, Ιαπωνία, Κύπρο, Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία, Τουρκία, Αυστραλία. Κάποια ενδεικτικά έργα θα αναφέρω: Διεθνής Αερολιμένας Αθηνών Ελευθέριος Βενιζέλος, επεκτάσεις και συνολική εσωτερική αναδιαμόρφωση. Διεθνής Αερολιμένας Θεσσαλονίκης Μακεδονία, νέος αεροσταθμός και αναδιαμόρφωση του υφιστάμενου. Κτίριο Τράπεζας Πειραιώς στο κέντρο της Αθήνας. Πύργοι κατοικιών και γραφείων στο Βουκουρέστι. Πύργος 36 ορόφων, ξενοδοχείο 5 αστέρων Κύπρος. Ειδικό κτίριο υποστήριξης μουσείων στην Αγία Πετρούπολη. Αρχαιολογικό Μουσείο Πατρών. Αρχαιολογικό Μουσείο Χανίων. Wellness Resort στη Ρόδο. Wellness Resort στη Λακωνία. Εμπορευματικό κέντρο στο Θειάσιο Πεδίο. Εμπορευματικό σταθμό στο Τρέντο Ιταλίας. Εμπορευματικό κέντρο και ξενοδοχείο στην Αλεξάνδρεια Αιγύπτου, οικισμός 5.000 κατοίκων και εμπορικό κέντρο στο Βουκουρέστι, Ινστιτούτο Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου και Υπαίθριου Αμφιθεάτρου, διαμόρφωση ιστορικού αστικού κέντρου Άργους, αρχείο πολιτιστικού ιδρύματος Τράπεζας Πειραιώς, σταθμός Κουρασγερόπλαιων στην Ντόχα του Κατάρ, αθλητικό κέντρο Παντελερία Ιταλίας. Λοιπόν, παρακαλώ ελάτε στο βήμα για να σας απολαύσω. Gracias.
Έλεγα λοιπόν ότι ευχαριστώ όλους το ΚΑΜ και όποιους σκεφτήκαν να με καλέσουν για να μιλήσω την μέρα αυτή που είναι η Παγκόσμια Μέρα της Αρχιτεκτονικής, γιατί είναι μια μέρα πολύ σημαντική. Είναι άλλωστε το θέμα της αρχιτεκτονικής δεν είναι τόσο ευρέως γνωστό το τι σημαίνει αρχιτεκτονική. Συνήθως αυτό που βλέπουμε είναι το κέλυφος ενός κτηρίου, χωρίς να μπορούμε να αντιληφθούμε το τι είναι αυτό το οποίο δημιουργήσε αυτό το κέλυφος και τι υπάρχει μέσα. Άρα λοιπόν είναι μια μέρα πολύ σημαντική και ιδιαίτερα χαίρομαι διότι αυτό γίνεται στα Χανιά. Όχι μόνο επειδή έτυχε να σχεδιάσω αυτό το μουσείο, αλλά επειδή αυτή η πόλη είναι, εξ όσων εγώ τουλάχιστον γνωρίζω, είναι η μοναδική πόλη πέραν των δύο μεγάλων πόλεων της Ελλάδος, την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, η οποία έχει σημαντικό αρχιτεκτονικό έργο. Έτυχε να δω αρκετά έργα στην πόλη αυτή, τα οποία πραγματικά εγώ θαυμάζω και τα οποία εκφράζουν ένα αρχιτεκτονικό έργο εξαιρετικά υψηλής ποιότητας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι μπορεί να αποτελεί παράδειγμα στις υπόλοιπες πόλεις, που να τις πω έτσι, να τις χαρακτηρίσουμε με τον όρο της επαρχιακές πόλεις, το λέω με την καλή έννοια του όρου, όπου δεν βρίσκει κανείς τέτοια δείγματα αρχιτεκτονικής. Άρα λοιπόν, βρίσκομαι απέναντι σε ένα κοινό και σε μια πόλη, όπου θα πρέπει να είναι αυστηροί πάρα πολύ με αυτά τα οποία τουλάχιστον εμείς σχεδιάζουμε. Με την ευκαιρία αυτή λοιπόν, ενώ στην αρχή η σκέψη ήταν να παρουσιάσω το Μουσείο των Χανίων, αλλά λόγω της μέρας υπήρξε μια σκέψη να παρουσιάσω περισσότερο την αρχιτεκτονική σκέψη στο σύνολό της, στην καρδιά της. Δανείστηκα λοιπόν 4 έργα με τα οποία έχουμε ασχοληθεί, τα οποία έχουν σχέση μόνο με μουσείο, και μέσα από αυτή την παρουσίαση να αναλύσω κάποια από τα θέματα τα οποία απασχολούν τους αρχιτέκτονες, τουλάχιστον έτσι νομίζω, για να καταλήξουμε σε κάποιο σχεδιασμό ανεξαρτήτως έργου και τώρα συγκεκριμένα με τα μουσεία, τα οποία ούτως ή άλλως αποτελούν, είναι από τα πιο σημαντικά έργα τα οποία μπορεί να σχεδιάσει ένας αρχιτέκτονας, δεδομένου ότι δεν φιλοξενούν μόνο πολιτισμό, όπως ελέγχθηκε προηγουμένως. Αυτό που πρέπει να κάνουν ιδιαίτερα είναι να παράξουν πολιτισμό. Και για να παράξουν πολιτισμό πρέπει να γίνουν μια σειρά από πράγματα. Πέραν του κτηρίου δηλαδή, το οποίο θα πρέπει να είναι κατάλληλο, θα το δούμε στην πορεία, να φιλοξενήσει τα ευρήματα τα οποία θα ενταχθούν μέσα στο μουσείο, η διαχείριση του μουσείου και ο τρόπος έκθεσης του μουσείου και οι συνεχείς δραστηριότητες που πρέπει να υπάρχουν μέσα στο μουσείο είναι αυτές οι οποίες θα δώσουν τη δυνατότητα το μουσείο να παράξει πολιτισμό. Δηλαδή τα εκτέματα να μπορέσουν να γίνουν αντιληπτά το παρατηρητή, στο κοινό το οποίο εισέχεται στο μουσείο, να γίνουν αντιληπτές οι αξίες, οι αιτίες που δημιουργήσαν τα εκτέματα και όχι αυτά τα εκτέματα τα οποία ούτως ή άλλως θα τα δει. Εάν αυτό το καταφέρουμε, τότε το μουσείο έχει πραγματικά επιτελέσει αυτό το σημαντικό έργο. Έχουμε ανάγκη από την παραγωγή πολιτισμού. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο η οποία δεν παράγει ιδιαίτερα αυτόν τον πολιτισμό τον οποίο θα θέλαμε, παράγει τεχνολογικό πολιτισμό. Πράγματι, στον τεχνολογικό πολιτισμό είμαστε πάρα πολύ ψηλά σήμερα. Έχουν χαθεί όμως οι αξίες τις οποίες πρέπει να υποστηρίξει ο τεχνολογικός πολιτισμός. Ο χρόνος ήταν προορισμένος και για να μην πλατιάσει όλη αυτή η παρουσίαση. Θα ξεκινήσω λοιπόν με αυτά τα οποία έλεγα προηγουμένως, με λίγο πιο πρακτικό τρόπο να τα δούμε πώς σχεδιαστήκαν αυτά τα 4 μουσεία, δίνοντας έμφαση μεγαλύτερη στο Μουσείο των Χανίων. Αλλά το καθένα από αυτά υπάρχουν ομοιότητες και μάλιστα τα μουσεία αυτά έχουν σχεδιαστεί σε διαφορετικούς χρόνους. Άρα λοιπόν, για αυτόν που σχεδιάζει, για τον αρχιτέκτονα,
Κάθε φορά που σχεδιάζει κάτι καινούριο και έχει προβληματιστεί για μια σειρά από θέματα, δεν μπορεί παρά να εντάξει στο καινούριο έργο τους καινούριους προβληματισμούς. Έχει αυξήσει την παιδεία του. Άρα λοιπόν δεν σημαίνει ότι το επόμενο έργο θα είναι καλύτερο ή λιγότερο καλύτερο, αλλά θα έχει εξελιχθεί, γιατί θα έχει εξελιχθεί η παιδεία του ίδιου του αρχιτέκτονα. Θα ξεκινήσω λοιπόν με έναν πολύ σύντομο όρο το τι είναι αρχιτεκτονική. Η αρχιτεκτονική είναι η σχέση του ανθρώπου με τον χώρο. Και αυτό δεν είναι σημερινό, ξεκινάει από την εποχή των σπηλαίων. Από τότε ο άνθρωπος άρχισε να εκμεταλλεύεται κάποιον χώρο, αλλά λοιπόν είχε μια σχέση με αυτόν τον χώρο. Χωρίς να περάσουμε όλη αυτή την ιστορία, από την προϊστορία, από την παλαιολιθική, από την νεολιθική εποχή και μετά να κάνουμε τις αναλύσεις των χώρων, όλοι μας ζούμε σε κάποιους χώρους, στους οποίους αισθανόμαστε άνετα ή δεν αισθανόμαστε άνετα. Αυτό επηρεάζεται από μια σειρά από καταστάσεις και από παραμέτρους για να συμβεί. Έχουμε λοιπόν η αρχιτεκτονική, όπως ελέγχθηκε προηγουμένως, είναι δυσυπόστατη. Είναι ανθρωπιστική καταρχάς και μετά εφαρμοσμένη. Ανθρωπιστική διότι έχει μέσα στην παιδεία, πρέπει δηλαδή να καταλάβει κανείς ο άνθρωπος πώς είναι ως υπόσταση, τις ανθρώπινες συμπεριφορές, τις ανθρώπινες συνήθειες, τις δραστηριότητες, τη χρήση, πώς θα χρησιμοποιήσει τον χώρο, την ψυχαγωγία, τη μεταφυσική, τη θρησκεία που είναι κάτι το οποίο, τη μουσική και προφανώς και την αισθητική. Αυτό λοιπόν είναι να καταλάβουμε ακριβώς ο άνθρωπος αυτός που θα ζήσει μέσα στον χώρο, τι είναι ακριβώς, πώς συμπεριφέρεται μέσα στον χώρο, τι ανάγκες έχει στον χώρο. Το άλλο θέμα της εφηρμοσμένης είναι λιγότερο, αν θέλετε, δεν θα έλεγα δύσκολο, αλλά είναι πιο εύκολο, διότι μετά πρέπει να βρεις τον τρόπο να σχηματοποιήσεις αυτά τα πράγματα, δηλαδή να βρεις το σχήμα, να δεις την εργονομία, δηλαδή σε τι ύψος θα μπει ο πάγκος, δηλαδή το κάθισμα. Επίσης είναι σημαντικό για να μπορεί κανείς να ζει άνατα μέσα στον χώρο. Τι υλικά θα χρησιμοποιήσεις, τι τεχνολογία, τις τεχνολογίες, διαστάσεις και μέγεθος. Πολύ σημαντικό για να μπορέσει να ανταποκριθεί στην ψυχολογία του ανθρώπου. Θα τα δούμε λίγο στη συνέχεια αυτά και θα επανέλθουμε. Η σχέση λοιπόν του ανθρώπου πάμε με το αρχαιολογικό, με το αρχαιολογικό μουσείο. Υπάρχει μια πορεία που γίνεται ανάμεσα από τα εκθέματα των παρελθόντων πολιτισμών. Αυτή η πορεία δεν μπορεί να μην απασχολήσει και τον αρχιτέκτονα, πόσο μάλλον και εκείνους που θα ασχοληθούν με την μουσιογραφική έκθεση, η οποία θα πρέπει να υπηρετήσει την μουσιολογική, δηλαδή το πώς θα εκτεθούν τα εκθέματα, τα ευρήματα, ούτως ώστε να μπορέσει να παράξει πολιτισμό το μουσείο, ούτως ώστε να γίνουν κατανοητές οι αξίες, πώς θα κοπιάσει να κάνει αυτή τη διαδρομή, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε όλοι μας περάσει από μουσεία και αυτές είναι και δικές μας προσωπικές εμπειρίες. Και κάποια στιγμή, σε ένα μεγάλο μουσείο ιδιαίτερα, επέχεται κόπωση. Επέχεται κόπωση διότι υπάρχει πρόβλημα και στην αντίληψη της κυκλοφορίας, της πορείας. Είναι μερικές φορές χαοτικό. Υπάρχουν μια σειρά από θέματα τα οποία δυσκολεύουν στην αντίληψη του εκθέματος. Όπως επίσης υπάρχουν πράγματα στο μουσείο και αντικείμενα τα οποία δεν θα έπρεπε να υπάρχουν, διότι επηρεάζουν την παρουσία των εκθεμάτων. Υπάρχει λοιπόν το έκθεμα, έχει στην ουσία αποσπαστεί κάποια στιγμή από τον χρόνο και από τον χώρο μέσω των αναξεκαφών. Έχει έρθει στην επιφάνεια. Άρα λοιπόν μπαίνει μέσα σε έναν χώρο, σε ένα μουσείο, έχει φύγει από τον χώρο που το γέννησε και μπαίνει σε έναν χώρο και είναι μετέωρο. Πρέπει να υποστηριχθεί, γιατί πλέον έχει φύγει από τον χώρο στον οποίο υπήρχε. Είναι σημαντικά θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσει και η αρχιτεκτονική και η μουσιογραφία. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να υπάρξει μια αμεσόταση σχέση που δημιουργείται μεταξύ του ανθρώπου και του εκθέματος και εκεί ακριβώς πρέπει να μην παρεμβαίνει ο χώρος, δηλαδή να μην συγκλείβεται το έκθεμα από το χώρο. Για παράδειγμα, κάναμε προηγουμένως μια συζήτηση για το παιδάκι. Σε ένα μικρό χώρο, ο χώρος στενεύει το έκθεμα, δηλαδή επηρεάζει αρνητικά το έκθεμα.
το όχημα δεν μπορεί να αισθάνεται, επειδή το έχουμε βγάλει από την ανασκαφή του, θα πρέπει να είναι μόνο του και με την πληροφορία του. Διότι δεν είναι, και πρέπει από εκεί να πάρει κανείς την πληροφορία και να μην αισθάνεται ότι είναι πληγμένο μέσα σε 2 τείχους ή σε 3 τείχους. Το μέγεθος του χώρου επίσης έχει μεγάλη σημασία. Όταν το μέγεθος του χώρου είναι μεγάλο και ως προς την διάσταση την επίπεδη και ως προς τον χώρο, ο χώρος πάντα να υφίσταται. Γίνεται αόρατος. Δεν υπάρχει ο χώρος. Και για να μην υπάρχει πρέπει να είναι και πολύ λιτός. Έτσι ώστε το κυρίαρχο στοιχείο να είναι το έκθεμα και όχι ο χώρος. Θα φέρω ένα παράδειγμα στο Μουσείο ΣΕ στη Γαλλία, που ήταν ένας σταθμός, αν δεν θυμάμαι καλά. Υπάρχουν εκθέματα και δίπλα υπάρχουν μια σειρά από μάρμαρα τα οποία ήταν μέσα στο σταθμό κτλ. Δεν μπορεί να δει στο μουσείο, δεν το καταλάβετε. Βλέπετε ποιο είναι το έκθεμα και ποιο είναι το στοιχείο του χώρου που υπήρχε προηγουμένως. Μετά έχουμε προφανώς έναν ειδικό φωτισμό ο οποίος πρέπει να γίνει για να μπορεί να αναδειχθεί ακόμη καλύτερα το έκθεμα. Και μετά είναι η μουσική πορεία, η οποία για να μην κουράσει θα πρέπει να έχει κάποιες αναφορές. Μπαίνω σε θέματα τα οποία δεν είναι τόσο του αρχιτέκτονα, παρά τα αυτά όμως δεν μπορεί να μεταλάβει υπόψη του, σχεδιάζοντα τον χώρο. Ένα μουσείο πάντα έχει κάποια σημαντικά εκθέματα, κάποια λιγότερο σημαντικά παίρνουν προφανώς τον ρόλο τους και κάποια εξαιρετικά σημαντικά. Πρέπει λοιπόν με τα εξαιρετικά σημαντικά να μπορούν να εντοπίζονται, ούτως ώστε η πορεία που κάνει ο παρατηρητής και ο επισκέπτης του μουσείου να βγαίνει από μόνη της, να μην χρειάζεται καθοδήγηση από οποιονδήποτε. Δεν μιλάω για τις ειδικές γνώσεις που πρέπει να αποκτήσει μέσω μιας ξενάγης κτλ. Μιλάω να την επισκεφτεί από μόνο του. Έτσι λοιπόν μειώνει τον κόπο του παρατηρητή, του δίνει την ευκολία της πορείας. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τα μουσεία, για τα αεροδρόμια. Όταν κάποιον μπαίνει στο αεροδρόμιο και θέλει να βρει την έξοδο του, πανικοβάλλεται. Πρώτον, γιατί έχει μπει στη διαδικασία του ελέγχου με των αποσκευών. Δημιουργείται στρες, είναι μετρημένο. Δημιουργείται στρες αν προλάβει να πάρει το αεροπλάνο. Άρα λοιπόν η εύκολη πορεία του διευκολύνει προφανώς τον χρόνο που θα φτάσει εκεί, του μειώνει το στρες και στο τέλος αφήνει χρόνο για να κάνει αγορές και έτσι το αεροδρόμιο έχει αποτελέσματα και οικονομικά. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα μόνο το μουσείο. Γενικότερα το μουσείο ιδιαίτερα όμως, επειδή κοπιάζουμε, διότι δεν είναι εύκολη η μεταφορά γνώσης μέσα από τον πολιτισμό, δεν είναι εύκολη ιστορία. Βλέπουμε λοιπόν ότι στα μουσεία εκτίθεται όλη αυτή η ανασκαφική δραστηριότητα η οποία υπήρξε παλαιότερα. Άρα λοιπόν δεν μπορεί παρά να είναι μήτρες της παραγωγής πολιτισμού. Πρέπει να υπάρξει μια διαλεκτική σχέση σε σχέση με αυτά που λέγαμε προηγουμένως μεταξύ κτηρίου και εκθεμάτων. Πρέπει το κτίριο να μπορεί να υποστηρίξει και τις σημερινές μουσιογραφικές εκθέσεις, οι οποίες γίνονται με κάποιο τρόπο και προβάλλονται με κάποιον τρόπο, γιατί αυτή είναι η τεχνολογία του σήμερα, αλλά δεν ξέρουμε πώς θα είναι η τεχνολογία του αύριο. Πρέπει λοιπόν τα μουσεία να έχουν, όλα πρέπει να έχουν ένα διαχρονικό χαρακτήρα. Τα μουσεία όμως θα πρέπει να μπορούν να υποστηρίξουν και τις μελλοντικές σκέψεις και προτάσεις των μουσιολόγων και μουσιογράφων για να μπορούν να συνεχίσουν να είναι μήτρες παραγωγής πολιτισμού. Άρα λοιπόν η αρχιτεκτονική θα δημιουργήσει τους κατάλληλους χώρους για να μπορέσει να υποστηρίξει τις ροές των ευρημάτων, να μπορεί να υποστηρίξει την προβολή τους, να μπορεί να υποστηρίξει τις διάφορες δραστηριότητες που θα πρέπει να γίνουν στα μουσεία, ώστε να γίνει πάντα πόλος των οποίων οι παρατηρητές, οι πολίτες οι ίδιοι, οι οποίοι πολλές φορές επειδή έχουμε το μουσείο, αλλά θα το επισκεφθούμε την επόμενη μέρα και την επόμενη ξανά και πολλές φορές δεν το επισκεφτόμαστε. Με διάφορες δραστηριότητες που πλαισιώνουν το μουσείο αυτό καθεαυτό, οι οποίες ήδη γίνονται και γίνεται πραγματικά, έχει γίνει μια εξαιρετική δουλειά αυτή τη στιγμή σε αυτό το μουσείο και επειδή έχω επισκεφθεί και άλλα μουσεία, πρέπει να θεωρήσω ότι αν ξέρεις το μουσείο της Ακρόπολης που είναι αυτό που είναι, ίσως είναι το μουσείο που έχει γνωρίζει δραστηριότητες και με εξαιρετικό τρόπο. Άρα λοιπόν ο τρόπος έκθεσης μουσιογραφική πρέπει να αξιοποιήσει επίσης
τις δυνατότητες που τους παρέχει το κτίριο. Εκεί λοιπόν πρέπει να υπάρχει μία, και συνήθως δεν γίνεται, και αυτό δεν το θεωρώ ότι είναι ωφέλιμο. Εμείς είχαμε την ευκαιρία στο Μουσείο της Σπάρτας να σχεδιάσουμε και τη μουσιογραφική μελέτη. Επειδή όμως δεν είναι αντικείμενο του αρχιτέκτονα, αυτό μας πλούτησε με γνώση βέβαια, αλλά θεωρώ ότι πρέπει τα μουσεία να γίνονται από αρχιτέκτονες αλλά και από μουσιογράφους. Και προφανώς από τους αρχαιολόγους, οι οποίοι έχουν όλη τη γνώση την οποία πρέπει να μεταφέρουν σε όλους εμάς. Αλλά λέω στην πρακτική τους, στην εφηρμοσμένη τους πλευρά πρέπει να γίνονται με συνεργασία και των δύο. Ούτως ώστε να μπορεί να περάσει ο ένας στον άλλον κάποιες πληροφορίες τις οποίες θα αξιοποιηθούν. Αναφέραμε λοιπόν και την διαχείριση η οποία θα οργανώσει τις εκθέσεις. Βασικά άξονα του σχεδιασμού. Προφανώς, όπως και σε όλα τα έργα, έχουμε τις συγκεκριμένες εδώ ανάγκες, τις μουσιακές αίθουσες, που κάνουμε την έκθεση των ευρημάτων, τους χώρους του κοινού, τη διοίκηση και τα εργαστήρια τα οποία είναι η κρυφή καρδιά του μουσείου, και προφανώς η αποθήκευση που δεν είναι μια εύκολη ιστορία, είναι πάρα πολύ δύσκολη ιστορία για να αποθηκεύσεις αυτά τα ευρήματα, τα οποία περνάνε από μια διαδικασία, ώστε να φτάσουν να αποθηκευτούν. Άρα λοιπόν αναφέρθηκε πριν η σαφήνεια των προσβάσεων, ως προς το κτίριο, δηλαδή πώς φτάνει στο κτίριο. Και θα δούμε μετά αυτά όλα πώς αντιμετωπίστηκαν και στο Μουσείο των Χανίων, το οποίο η πρόσβασή τους είναι ένα πολύ στενό δρόμο. Και πιστεύω ότι όλοι μας, και εμείς που το σχεδιάσαμε και όλοι που φτάσαμε εκεί, μόλις φτάνουν υπάρχει ένα άνοιγμα που δημιουργεί μια έκπληξη, και αυτό είναι πολύ θετικό για αυτόν που θέλει να επισκεφτεί το μουσείο. Η άμεση λοιπόν αντίληψη των ιστορικών και εξωτερικών κινήσεων των κυκλοφορικών είναι πολύ βασικό θέμα. Οι οπτικές προσεγγίσεις των εκθεμάτων, δηλαδή πρέπει να δημιουργούνται, γιατί ορισμένα από τα μουσεία έχουν τις ανάγκες αυτές. Δηλαδή, όταν πρόκειται να προβάλλεις κάτι το οποίο είναι οριζόντιο, δηλαδή μια κατοικία, ας πούμε, παλιά, ή ψηφιδωτά, τα οποία είναι στο επίπεδο, όταν τα βλέπεις, βέβαια αυτοί που τα χρησιμοποιούσαν τα βλέπανε από το ίδιο ύψος του ανθρώπου, αλλά πολλές φορές είχαν και κάποια άλλα στάθμια που τα παρατηρούσαν. Εμείς όμως πρέπει να τα διαβάσουμε, γιατί δεν τα χρησιμοποιούμε. Θα ήταν καλό να τα βλέπουμε από μια άλλη στάθμη. Άρα λοιπόν δημιουργούμε καινούργιες στάθμες πιο ψηλά για να μπορούμε να τα αντιληφθούμε πλήρως. Προφανώς θα πρέπει να εφαρμοστούν νέες τεχνολογίες. Τεχνολογίες που έχει σχέση, δεν μιλάω μόνο για το κτίριο αυτό καθεαυτό, που οπωσδήποτε πρέπει να υπάρχουν. Έχουν τεχνολογίες οι οποίες μειώνουν το ενεργειακό αποτύπωμα, που σήμερα πλέον αρχίζει και γίνεται αντιληπτό σε όλους ότι είναι πολύ σημαντικός παράγοντας. Και προφανώς στο τέλος θα πρέπει να υπάρξει, όπως η αναγνωσιμότητα του κτηρίου, τα δημόσια κτίρια ιδιαίτερα, και όχι μόνο αυτά. Ξέρουμε ότι η ιστορία, τα κτίρια κάποια στιγμή άρχισαν να αποκτούν μετά από τις πρώτες κατοικίες, που η κατοικία κτίρια ήταν το πρώτο που έγινε, και σιγά σιγά τα άλλα κτίρια που γίνανε και βουλευτήρια, έχουν βουλευτήριο στην Πολύχνη, στην Λίμνα, που είναι του 4.000 π.Χ. Τα κτίρια λοιπόν πρέπει να αποκτήσουν μια ταυτότητα, ιδιαίτερα τα δημόσια, πρέπει να αναγνωρίζονται, ιδιαίτερα αυτά. Άρα λοιπόν, μέλημα των αρχιτεκτονών είναι και αυτό, να υπάρξει αναγνώριση του ενεργοσφάλου των κτιρίων. Προφανώς, επάνω σε αυτό θα πρέπει κανείς να τονίσει με πολύ έντονο τρόπο ότι η διαχρονικότητα του σχεδιασμού πρέπει να είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες, διότι πολλές φορές βλέπουμε να σχεδιάζονται και να εμφανίζονται κτίρια, και μάλιστα οι τελευταίες τεχνολογίες μετάδοσης των πληροφοριών, όπως το Instagram, το Facebook κτλ. Βλέπουμε πολύ ενδιαφέροντα κτίρια, τα οποία θα μπορούσε κανείς να χαρακτηρίσει κτίρια του Instagram πλέον, τα οποία έχουν ένα ενδιαφέρον, αλλά πολλές φορές έχουν ένα ενδιαφέρον το οποίο εντυπωσιάζουν, αλλά ο εντυπωσιασμός του πυροτεχνήματος είναι εκπληκτικό. Εντυπωσιάζουν τα πυροτεχνήματα, σβήνουν πολύ γρήγορα. Πρέπει διαχρονικότητα να υπάρξει σε ένα κτίριο. Άρα λοιπόν θέλει από πίσω να υποστηρίζεται το γιατί γίνανε τα κτίρια έτσι, και να μην είναι απλώς μια αυθαίρετη σκέψη που έγινε χωρίς να υποστηρίζεται από κάτι πίσω. Και θα τολμούσα να πω μια παιδεία η οποία πρέπει να τη διαμορφώνουμε συνεχώς. Άρα λοιπόν
όπως ελέγχθηκε προηγουμένως, να δημιουργούν τα σημεία αναφοράς μέσα, οδικός φωτισμός, πληροφοριακά στοιχεία στην τομέα, ευανάγνωστα από απόσταση, για να μπορεί κανείς να μην φτάνει να σκύβει επάνω σε αυτό για να πάρει την πληροφόρηση, τα κοπιάσει με αυτό. Και προφανώς τη λειτουργική μετάβαση μεταξύ των αιθουσών, να μην τις ψάχνει τις αίθουσες, να μπορεί η ροή να είναι μια συνεχόμενη ροή. Και μετά να έχουμε τις πληροφορίες, οι οποίες έρχονται μέσα από, όπως και στο μουσείο τώρα έχει μπει μια τεράστια οθόνη, η οποία προβάλλει θέματα που έχουν σχέση με το μουσείο και μια σειρά από θέματα που ενδεχομένως από ανασκαφές που γίνονται και τις δραστηριότητες. Οι προβολές μπορεί να γίνονται και μέσα στο ίδιο τις αίθουσες, οι οποίες θα επεξηγούν πράγματα τα οποία έχουν σχέση με τα εκθέματα. Εδώ δεν υπάρχει στο Μουσείο των Χανίων με πολύ, τουλάχιστον υπάρχουν τα θέματα της Νεκρόπολης, αλλά στο Μουσείο της Πάτρας, που δεν το αναφέρομαι τώρα, το αναφέρω μια από τόσες που αναφέρθηκα σε αυτό, μπαίνοντας στην Νεκρόπολη, είχαμε προτείνει τότε, κατά την είσοδο, να υπάρξει μία, επειδή εκεί δεν υπάρχουν πόρτες, όπως δεν υπάρχουν και εδώ πόρτες, μπαίνοντας μέσα λοιπόν στην είσοδο στην Νεκρόπολη, όπου θεωρούμε ότι πρέπει να είναι ατμοσφαιρικά πολύ πιο σκοτεινή από μια άλλη αίθουσα που εκθέτει δημόσιο βίο ή ιδιωτικό βίο, έπρεπε να μπει με κάποιο τρόπο ο παρατηρητής, που προηγουμένως ήταν εκτός, ήταν στο μπαρ κτλ., με κάποιο τρόπο σεβασμού, δηλαδή μπαίνει στην Νεκρόπολη. Τα εκθέματα μπορεί να είναι αντικείμενα πλέον, οι νεκροί που μπορεί να εκτίθεται, δεν πάβει όμως να ήταν κάποια στιγμή εν ζωή. Άρα λοιπόν ο σεβασμός πρέπει να είναι με τον ίδιο τρόπο που σεβόμαστε σήμερα ένα νεκρό. Άρα αυτό έχει μεγάλη προσοχή. Πώς μένει λοιπόν στο μουσείο του κανείς στην Νεκρόπολη? Προτείναμε λοιπόν τότε να δημιουργήσουμε μια υπερφωτισμένη διαδρομή των 6 μέτρων με 160.000 λουξ. Με σκοτεινό το θάλαμο πίσω, συνέχεια, ο φωτισμός αυτός γινόταν πολύ πιο έντονος. Με αποτέλεσμα ο προπορευόμενος παρατηρητής να έχανε τη σιλουέτα, δηλαδή να μην μπορεί να διακρίνει ακριβώς το περίγραμμα του ανθρώπινου, αλλά να είναι μια σιλουέτα, δηλαδή ένα υπερφωτισμένο αντικείμενο ή ένα υποφωτισμένο αντικείμενο, δεν φαίνεται καθαρά, φαίνεται μόνο η σιλουέτα. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούσε στον επόμενο την αίσθηση μιας αμηχανίας ενός δέους. Έμπαινε σε κάποιον άλλο χώρο, έπρεπε λοιπόν να μπει σε κάποιον. Μετά από αυτή τη διαδρομή λοιπόν, καθόταν για 4-5 λεπτά σε μια προβολή όπου υπήρχε μια αναφορά το πώς ήταν οι νεκρικές ακολουθίες τότε, ποια ήταν τα εξπότο, ποιες ήταν οι συνήθειες, ποιες ήταν οι τιμές του νεκρού, για να καταλάβει ποιες ήταν οι αξίες οι οποίες αποδιδόταν στο νεκρό, κάτι που σήμερα η αξία αυτή έχει εκφυλιστεί. Έχει γίνει μια βιομηχανική διαδικασία της ταφής του νεκρού χωρίς καμία απολύτως τιμή απέναντι σε αυτόν, ή τουλάχιστον μιας τιμής ελάχιστης. Είναι πολύ σημαντικές οι αξίες, είναι πολύ σημαντικό να καταλάβει κανείς την αξία του θανάτου, μόνο έτσι να καταλάβει τις αξίες της ζωής. Άρα λοιπόν η επιλογή έγινε να παρουσιαστούν 4 εμπειρίες, 4 προσεγγίσεις από 4 μουσεία με τα οποία ασχοληθήκαμε. Το πρώτο που βλέπετε αριστερά είναι της Πάτρας, το δεξιά είναι αυτό της Βεργίνας, το κάτω αριστερά είναι το δικό μας μουσείο των Χανίων και δεξιά είναι το μουσείο στην Κύπρο. Οι διαφορετικότητες, γιατί είναι εύλογο γιατί κάποια στιγμή μου έγινε και ερώτηση πώς μπορεί να σχεδιάζει κάποιος ένα μουσείο και μετά από 2 χρόνια σχεδιάζει ένα άλλο το οποίο είναι διαφορετικό το προηγούμενο. Φτάνει η διαφορετική παιδεία που απέκτησε τα 2 χρόνια να το σχεδιάσει? Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Καταρχάς είναι τι ευρήματα έχει. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή η Πάτρα είχε ευρήματα τα οποία είχαν 70 τετραγωνικά μέτρα, ένα μοσαϊκά, ψηφιδωτάδες. Το οικόπεδο το ίδιο. Η Πάτρα είχε ένα μακρό οικόπεδο. Άρα λοιπόν τελείως διαφορετικό. Η Βεργίνα είχε ένα οικόπεδο το οποίο ήταν η ίδια ανασκαφή. Μέσα στον ίδιο χώρο γίνεται ανασκαφές. Δηλαδή το μουσείο θα γινόταν μέσα στον χώρο που γίνονται συνεχόμενες ανασκαφές. Άρα λοιπόν έπρεπε να αντιμετωπιστεί με διαφορετικό τελείως τρόπο. Και βέβαια είχε και ένα εύρος πολύ μεγάλο. Τα Χανιά είναι ένα οικόπεδο το οποίο ήταν φαρδί
την πλευρά την αριστερή όπως το βλέπουμε και στένευε κάτω. Και όχι πίσω, δεν ήταν μόνο αυτό, είχε και έναν άγλυφο διαφορετικό. Υπήρχε μια πολύ μεγάλη υψομετρική διαφορά μέσα στο οικόπεδο. Το Μουσείο της Κύπρου ήταν ένα flat οικόπεδο και με τελείως άλλες διαφορετικές συνθήκες. Άρα λοιπόν υπάρχουν μια σειρά από παράγοντες. Ευρήματα και συγχρόνως υπάρχει το οικόπεδο και δεν είναι μόνο αυτό, και ποιες είναι οι συνθήκες που επικρατούν στο συγκεκριμένο χώρο. Οι συνθήκες, μιλάω, και οι κυκλοφοριακές, πώς φαίνεται, τι θέση έχει το οικόπεδο, άρα λοιπόν το μουσείο μέσα στο δομημένο ιστό, και πώς επηρεάζεται από το περιβάλλον του δίπλα. Μουσείο Πατρών, λοιπόν, βλέπετε, υπήρχε μια ευθύγραμμη αντιμετώπιση. Οι κόκκινες είναι οι αίθουσες οι εκκλησιακές. Βλέπετε την είσοδο που είναι στο κίτρινο που οδηγεί το λόμπι, το χώρο εκτόνωσης. Και κάτω βλέπουμε μια κίνηση, η οποία οι δύο αριστερές αίθουσες είναι οι αίθουσες, η κάτω είναι η αίθουσα του ιδιωτικού βίου, που εκτίθεται ό,τι απασχολούσε τον ιδιωτικό βίο την εποχή εκείνη. Ξεκινάει βέβαια από τη μικηναϊκή περίοδο για να καταλήξει τη Ρωμαϊκή. Και υπάρχουν μέσα κυκλικές διαδρομές, δηλαδή παρότι είναι μεγάλες και αυτές αίθουσες, με μεγάλο ύψος, μπαίνεις στην κάτω αίθουσα και μετά βγαίνεις και πας στην επάνω, δηλαδή στο δημόσιο βίο, που είναι η επάνω αίθουσα. Εκεί, λόγω του μεγέθους και λόγω του οικοπαίδου, έπρεπε να δημιουργήσουμε μια ανεξάρτητη τελείως αίθουσα, η νεκρόπολη, που την κάναμε ανεξάρτητη, διότι ήταν ένας άλλος κόσμος. Ενώ από μια πλευρά έχουμε το τι συμβαίνει εν ζωή, και από την άλλη πλευρά έχουμε είναι μια απόσταση η οποία είναι χαοτική που συμβαίνει στον άλλο κόσμο. Άρα λοιπόν ήταν μια επιλογή να ξεχωρίσουμε αυτές τις δύο αίθουσες. Παρά το γεγονός ότι ήταν ευθύγραμμο, φροντίσαμε να έχουμε μια τεθλασμένη ανάπτυξη, όχι μόνο στο επίπεδο αλλά και στο χώρο. Γιατί αυτό, διότι έτσι δημιουργούσαμε πολλά επίπεδα προβολής. Εδώ βλέπετε δεξιά έναν υπουψωμένο διάδρομο, ο οποίος είναι κάτι αντίστοιχο τον οποίο έχουμε δημιουργήσει και στο Μουσείο των Χανίων. Και στο κάτω σχήμα δεξιά βλέπουμε ότι από αυτόν τον διάδρομο μπορούμε να παρατηρήσουμε τις κατοικίες σε επίπεδο κατόψεων που ήταν πλέον, αλλά και τα τεράστια ψηφιδωτά τα οποία στηνόντουσαν μέσα στο χώρο καθ' ύψος. Εδώ βλέπουμε δύο-τρεις εικόνες εσωτερικές που οδηγούν στο διάδρομο. Εδώ αριστερά βλέπετε έναν θόλο ο οποίος είναι εντός και εκτός και ο οποίος φιλοξενεί το Virtual Museum, όπου μπορούσε να μπει κάποιος και να συνδεθεί με όλα τα μουσεία του κόσμου για να βρει αντίστοιχα ευρήματα, αντίστοιχες αξίες και να κάνει τις δικές του συγκρίσεις. Είναι πιο υλικό κοινό. Αυτός ο χώρος, παρά το γεγονός ότι δεν έχει καμιά πόρτα και επειδή πρέπει να είναι σε ησυχία, έχει μια ηχοαπορρευτικότητα που όταν μπαίνεις μέσα αισθάνεσαι την έλλειψη του ήχου. Δεν μπορεί να ακούσει τίποτα άλλο από το τι συμβαίνει έξω. Αυτός είναι ο τόπος που βλέπαμε προηγουμένως, κάτω από το πολιτήριο. Εδώ είναι η είσοδος, η οποία είναι πολύ σημαντικό να έχεις μια είσοδο η οποία είναι κατανοητή, να μην ψάχνεις από το θέλει. Δηλαδή είναι ένα μέλημα σημαντικό για να μπορέσει να σηματοδοτήσεις την είσοδο. Αυτή είναι η επάνωδο. Αυτός ο θόλος εδράζεται στο νερό για δύο λόγους. Είναι η κάλυψή του από τιτάνιο, είναι ένα υλικό το οποίο είναι κάτω από μισό χιλιοστό. Είναι ένα υλικό το οποίο έχει μια διάρκεια ζωής εκατοντάδων ετών. Είναι όμως ευαίσθητο υλικό. Άρα λοιπόν γύρω από αυτό, που είναι το αμφιθέατρο μέσα και το Virtual Museum, το εδράσαμε σε ένα υδάτινο στοιχείο. Όχι μόνο γιατί είναι ευαίσθητο υλικό και να μην γίνει κάποιος βανδαλισμός, αλλά γιατί το υδάτινο στοιχείο, δηλαδή η θάλασσα, είναι αυτή η οποία στην ουσία αποτέλεσε την πλατφόρμα πάνω στην οποία κτίστηκε ο ελληνικός πολιτισμός. Μουσείο Βεργίνας. Πολύ ευρύ χωροοικόπεδο. Στον χώρο των αναξκαφών, και αυτό θα δούμε πώς επηρέασε τις επιλογές. Η αρχική σκέψη λοιπόν ήταν το αρχέτυπο μέγαρο. Το βλέπουμε αριστερά, που ήταν μια κλασική αντιμετώπιση του μεγάλου στην αρχαιότητα. Αυτό κόπηκε στη μέση, τη Χριστοβήτη χρησιμοποιούμε και σήμερα με την κλίση της Χριστοτομής, με τη διαστάση της Χριστοτομής,
και γυρίσαν τα δύο σκέλη αυτά κατοπτρικά. Το αριστερό σκέλος φιλοξενεί τη διοίκηση αποθηκευτικού χώρου και εργαστήρια. Το δεξιό σκέλος αφορά τις εκκλησιακές αίθουσες. Κάτω αριστερά είναι πιο αναλυτικά τα πράγματα. Με το κόκκινο σημαδεύεται η εκκλησική αίθουσα. Με το άλλο που βλέπετε με ένα σαν μοσαϊκό είναι η υπαίθρια εκκλησιακή εντός εισαγωγικών αίθουσα, γιατί υπήρχαν ευρήματα τα οποία θα μπορούσαν να εκτεθούν στο ύπαιθρο. Δεξιά, στην κάτω γραμμή, δεξιά τελείως, βλέπετε ανάμεσα από τα δύο σχήματα ένα θαλασσί διάδρομο, ο οποίος εκτείνεται πολύ πιο έξω από το κτίριο, γιατί εκεί δημιουργούμε έναν προθάλαμο, ο οποίος και αυτός είχε αυτή την ιδιομορφία του ελάχιστου φωτισμού, για να μπει κάποιος σε ένα μουσείο το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή κατάσταση, τουλάχιστον ως προς το οπτικό του κομμάτι, όχι ως προς τις αξίες. Θα το δούμε μετά σε μια εικόνα. Επειδή όμως γίνεται το μουσείο μέσα σε ένα οικόπεδο όπου συνεχίζουν να γίνονται οι ανασκαφές και το υλικό το οποίο είχε ανασκαφεί ήταν τότε το 10%, άρα λοιπόν προτείναμε αυτός ο διάδρομος να μπορεί να επεκταθεί στο μέλλον και να παίρνει και να έχει να προσκολώνται επάνω σε αυτόν άλλες εκκλησιακές αίθουσες, αυτές που βλέπετε μετά δύο μικρές αίθουσες. Αυτό θα μπορούσε να συνεχίσει. Άρα λοιπόν ήταν πολύ σημαντικό να δούμε το πώς επεκτείνεται ένα μουσείο το οποίο σχεδιάζεται σήμερα και η επέκτασή του δεν θα είναι κάτι που θα αλλοιώσει το κτίριο το οποίο έχει γίνει, αλλά θα το συμπληρώσει και θα παραμείνει να είναι στην ίδια φιλοσοφία και στην ίδια λογική. Βλέπετε τα δύο οποία αυτή τη στιγμή, δεν μπαίνουν στις αναλύσεις περισσότερο, δεν έχει νόημα αυτή τη στιγμή και βλέπετε τον διάδρομο, το λευκό που είναι στη μέση, δεξιά είναι το κέλυφο που φιλοξενεί. Αυτό ήταν μάλιστα επενδυμένο με ένα υλικό το οποίο λέγεται κορτέν, είναι ένας χάλιβας, είναι σίδερος, χάλιβας, ο οποίος όταν σκουριάσει, η σκουριά δεν εισέρχεται πάνω από κάποια δέκατα του χιλιοστού και παραμένει αναλύωτο στις εκατοντάδες χρόνια. Άρα λοιπόν και αυτό ήταν μια επιλογή συμβολική, δεδομένου ότι η σκουριά και ο χρόνος, μάλλον η σκουριά που είναι στην ουσία αποτέλεσμα ενός χρόνου, είναι το ίδιο πράγμα που στην ουσία εμείς φέρνουμε από τη γη, κάτι το οποίο έμεινε στον χρόνο και το φέραμε πάνω στην επιφάνεια. Υπάρχουν κάποιοι συμβολισμοί που οι αρχιτέκτονες συνήθως χρησιμοποιούν και νομίζω και που μπορεί να μην γίνονται τελικά αντιληπτοί εύκολα, άμα τα πει κάποιος, τελικά όμως ασυνείδητα δημιουργούν κάποια αίσθηση στον παρατηρητή. Δεξιά βλέπετε αυτό το διάδρομο τη διαδρομή. Μουσείο Χανίων. Το Μουσείο Χανίων λοιπόν είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, έχει ένα φαρδί μέρος στο πίσω στο αριστερό και ένα στενό κάτω. Άρα λοιπόν η κεντρική ιδέα ήταν η δημιουργία ενός κτηρίου το οποίο προφανώς θα είχε μια λιτότητα, μια γραμμικότητα, αυτή ήταν η σκέψη. Επιθυμούσαμε να υπάρχει και ένα έθριο, δηλαδή αυτό που ήταν στο αρχέτυπο το προηγούμενο που είδαμε, αλλά σε άλλη μορφή, σε τριγωνική πλέον μορφή. Θα παραμένει όμως να είναι έθριο, δηλαδή είναι στην ουσία με αναφορά στο αρχέτυπο με έναν διαφορετικό τρόπο, που δεν σημαίνει ότι θα έπρεπε να είναι υποχρεωτικό τετράγωνο. Άρα λοιπόν δημιουργήθηκε μια γωνία όπως τη βλέπετε και η οποία θα τη δούμε μετά για ποιο λόγο η γωνία και μετά μια άλλη ευθεία από την επάνω πλευρά η οποία θα έτεμνε την κάτω ευθεία στην αναλογία της χρυσής τομής. Θα μου πείτε, εάν δεν το έτεμνε θα άλλαζε κάτι? Όχι, αλλά οι αναφορές αυτές και οι συμβολισμοί μερικές φορές χωρίς να τις συνειδητοποιούν παίζουν σημαντικό ρόλο στο σχεδιασμό και στην αναλογία και στο τέλος στην αρμονία αυτού που σχεδιάζεις. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή. Ναι, πράγματι, στο τέλος, εάν δεν ήταν στη χρυσή τομή, εκεί που τη βλέπετε που τέμνει, θα ήταν κάτι άλλο. Δεν δημιουργήθηκε η χρυσή τομή για λόγους τυχαίους. Μέσα λοιπόν έχουμε ένα έθριο. Άρα λοιπόν, το σκίτσο αυτό ήταν η πρώτη ιδέα, η οποία βγήκε μετά από κάποιους προβληματισμούς προφανώς, αποτύπωσε λοιπόν αυτούς τους προβληματισμούς και με βάση αυτό δημιουργήθηκε το μουσείο πλέον.
Βλέπουμε λοιπόν πάνω αριστερά το σκίτσο αυτό, πώς τελικά εκδηλώθηκε, πώς αποτυπώθηκε αυτή η γραμμή στο επίπεδο και όχι στο χώρο. Στον όγκο βλέπουμε λοιπόν να έχουμε έναν δίσκελο όγκο επάνω σε αυτή τη γωνία και έναν μονόσκελο, ο οποίος είναι αυτός που έτρεπε προηγουμένως στην άλλη πλευρά. Και δεξιά βλέπουμε αυτή τη γραμμικότητα που αντιμετωπίστηκε η όψη του κτηρίου. Τελείως καθαρή, δωρική. Αριστερά βλέπουμε στην πρώτη εικόνα, βλέπουμε την είσοδο. Τώρα έχει την έκδοση εισιτηρίων, έχει την είσοδο στις περιοδικές εκθέσεις που όταν γίνονται αυτή τη στιγμή δεν γίνονται ή κάποια στιγμή θα γίνουν εκεί. Και γενικά το κίτρινο αφορά στον εκθεσιακό χώρο. Στη δεξιά εικόνα βλέπουμε λοιπόν την κυκλικότητα που υπάρχει. Άρα λοιπόν μπαίνοντας κάποιος μέσα δεν πρόκειται να ψάξει να δει πώς και πού θα πάει. Μπαίνει από ένα σημείο και τελικά καταλήγει να έχει κάνει όλη την πορεία βλέποντας τα εκθέματα που πραγματικά όπως έχει υλοποιηθεί αυτή η μουσιογραφική έκθεση είναι και ξεκούραστη αλλά και πάρα πολύ καλά δομημένη. Δεξιά βλέπουμε μια σειρά από άλλες χρήσεις. Οι κόκκινες είναι οι θρησκείες αίθουσες, μετά έχουμε αν είναι καλό βέβαια κανείς το είναι δίπλα από το επισκεφτείτε το μουσείο, όποιος δεν το έχει επισκεφτεί, για να δει ακριβώς τη δομή, πώς έχει μπει, πού έχει μπει το αμφιθέατρο, πού έχει μπει το αναψυκτήριο και η διοίκηση. Βλέπουμε λοιπόν το μουσείο αυτό έχει σχεδιαστεί το 2004, ενώ το 2002 είναι η Πάτρα. Σήμερα θα μπορούσε να το δει κανείς και να μπορεί να ισχυριστεί ότι αντέχει ο σχεδιασμός. Ότι από το 2004, μετά από 18 χρόνια, θα μπορούσε να έχει και σχεδιασμένο και σήμερα. Θεωρώ ότι μάλλον θα μπορούσε κάποιος να το πει. Στοχεύουμε στη διαχρονικότητα. Στοχεύουμε ότι αυτό δεν θα γυράσει ως έργο, γιατί είναι δωρικό. Είναι καθαρό, δεν έχει διάκοσμο, δεν έχει περιττούς διάκοσμους για να μπορέσει να προσελκύσει το μάτι του παρατηρητή. Κάτω βλέπουμε αυτό που είδαμε και προηγουμένως στην Πάτρα, τον διάδρομο, ο οποίος ο προεψωμένος, ο οποίος στην ουσία δίνει τη δυνατότητα της παρατήρησης από πάνω προς τα κάτω, στη στάθμη την κάτω. Και συγχρόνως δίνει και τη δυνατότητα της επίσκεψης στην συλλογή Μητσοτάκη, που είναι σε ένα πατάρι μέσα σε μία από τις αίθουσες στην Ιδραμική που ανέφερα προηγουμένως. Η δεξιά είναι οι δύο εικόνες, οι οποίες η κάτω είναι χωρίς ακόμη τα εκθέματα, ήταν ως κτίριο. Βλέπει κανείς δεξιά, νομίζω ότι φαίνεται, και στο βάθος φαίνεται το πατάρι αυτό που αναφέρω, που βλέπει κανείς κάτω πανοραμικά το εκθεσικό χώρο και επάνω είναι η εικόνα που βλέπουμε του διαδρόμου. Πρέπει να κάνουμε μια αναφορά στα εργαστήρια. Είναι μια, και στην αποθήκευση που είπαμε προηγουμένως, είναι κάτι το οποίο δεν βλέπει ο παρατηρητής, αλλά πρέπει να καταλάβει ότι δεν είναι μια απλή ιστορία το να φτάσουν τα εκθέματα αυτά, να τα δει. Άρα λοιπόν πρέπει να αντιληφθεί τον κόπο, τη γνώση, μέσα από την οποία το μουσείο αυτό έχει αυτά τα οποία βλέπει εκείνος. Είναι μια εξαιρετικά δύσκολη προσπάθεια, επίπονη, χρονοβόρα, και η οποία πραγματικά είναι μια εξαιρετικά δημιουργική ενασχόληση. Κάτω λοιπόν στο υπόγειο από την μια πλευρά, να σημειώσω μια που αναφέρουμε στο υπόγειο, ότι αν το έχετε δει, δεν θα γυρίσω πίσω, βλέποντας την όψη, θα παρατηρούμε ότι το μουσείο είναι πολύ χαμηλό αριστερά και πολύ ψηλό δεξιά. Αυτό έχει ήταν δύο οι λόγοι για τους οποίους γίνονται. Ο ένας λόγος είναι ότι οι αίθουσες, οι κυρίες αίθουσες, είναι βυθισμένες σχεδόν κατά το ίμιση μέσα στο έδαφος. Ο ένας λόγος είναι συμβολικός, ότι στην ουσία κρατάμε τα εκθέματα μέσα στη γη. Είναι ακόμη κάτω από τη στάθμη του περιβάλλοντος χώρου. Το άλλο είναι για λόγους κλιματισμού. Όσο είμαστε μέσα στη γη, έχουμε πολύ καλύτερες συνθήκες κλιματισμού στον χώρο. Εδώ να αναφέρω, γιατί νομίζω ότι δεν το έχουμε βάλει μέσα, ότι η όψη του είναι βιοκλιματική. Είναι μια αεριζόμενη όψη,
Αυτό το γήινο στοιχείο που βλέπουμε, με το οποίο έχει επενδυθεί το μουσείο, που είναι στην ουσία κεραμικό, που είναι γήινο λοιπόν, είναι σε απόσταση από το τοίχο πίσω, 7 εκατοστά, το λέω έτσι γιατί είναι μια λεπτομέρεια, όπου ο αέρας από το κάτω μέρος του τοίχου, λόγω του ότι είναι πάντα ο αέρας πιο ψυχρός κάτω και ο αέρας πιο θερμός επάνω, επειδή αυτό θερμαίνεται ως ένα βαθμό και το κεραμικό, δημιουργεί από πίσω μια θερμή μάζα αέρα που προσελκύει τον ψυχρό αέρα προς τα πάνω. Αυτή η κίνηση του αέρα λοιπόν που γίνεται από πίσω ψύχει τον τοίχο. Όπως ψύχει το αίμα, ο υδρότας όταν φυσάει ο αέρας. Και ο υδρότας δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να ψήξει τα οικεία του αίματος για να διατηρήσει εν ζωή τον άνθρωπο. Αυτά τα στοιχεία, τα οποία παρουσιάζονται όχι μόνο εδώ, είναι στοιχεία και επιλογές και τεχνολογίες οι οποίες δεν είναι σημερινές. Απλούστατα με την πάροδο του χρόνου και με την εξέλιξη της τεχνολογίας, και γι' αυτό αναφέρθηκα στον τεχνολογικό πολιτισμό, μάθαμε να έχουμε κτίρια με μεγάλες τζαμαρίες, να μπαίνει ο ήλιος δωρεάν μέσα και μετά να πατάμε ένα κουμπί και να πληρώνουμε μεγάλες δαπάνες για να το βγάλουμε έξω. Αυτό είναι ένα τεράστιο λάθος, το οποίο έχει γίνει κατά πόρο. Αυτή η τεχνολογία είναι ακριβώς η ίδια η οποία έχει εφαρμοστεί στο ναό του Καρνάκ στην Αίγυπτο. Ο ναός του Καρνάκ στην Αίγυπτο, λόγω των μεγάλων θερμοκρασιών, είχαν προβλέψει διπλή στέγη, ούτως ώστε να δουλεύει με αυτόν τον τρόπο. Και η Πάτρα είναι έτσι φτιαγμένη. Όχι μόνο η στέγη του, όχι μόνο η όψη του, αλλά και η στέγη του. Αυτές λοιπόν ήταν οι δύο παράμετροι, το ένα που ανέφερα το συμβολικό της δικής του ευρήματος και το άλλο να αυξηθεί η καλύτερη, η καταλληλότερη συνθήκη του κλιματισμού. Κάτω λοιπόν βλέπετε στην κάτω, επάνω βλέπετε ότι είναι το θαλασσί, το πίσω, το τελευταίο τμήμα του είναι η αποθήκευση, όπου βλέπετε δεξιά το σύστημα των κινητών στοιχείων που αποθηκεύουν. Είναι μια και δαπανηρή όλη η ιστορία, αλλά και πάρα πολύ σημαντική. Κάτω βλέπετε ένα τα εργαστήρια, που επίσης είναι σημαντικά, γίνονται εξαιρετικές δουλειές, δηλαδή δεν γνωρίζω αν αυτό επιτρέπεται ή όχι, αλλά είναι πολύ σημαντικό να μπορούν οι παρατηρητές να βλέπουν κατά ομάδες ενδεχομένως, έστω για 5 λεπτά το τι γίνεται εκεί μέσα. Είναι κάτι το εκπληκτικό, δηλαδή την πρώτη φορά που τουλάχιστον προσωπικά το αντιμετώπισα, είναι σαν δέος το πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Και μετά την ανασκαφή. Κάποια στιγμή παρακολούθησα και κάποιες ανασκαφές για να δω ακριβώς τι σημαίνει αυτό. Αριστερά βλέπουμε μια εικόνα όπου βλέπετε κάποια κάθετα στοιχεία που εκεί μέσα είναι τα εργαστήρια με το ύψος τους και φυσικά με την τεχνολογία που απαιτείται για να μπορούν να εργάζονται. Εδώ τόλμησα να βάλω μόνο 2 εικόνες από την υπέροχη εντυπωσιακή έκθεση που έγινε, μουσιογραφική, και με τις εκπληκτικές αίθουσες, και να επαναλάβω αυτή τη φράση που ελέγχθη από την αρχή, ότι οι μεγάλες αίθουσες, η λιτότητα που τις απασχολεί, βλέπετε ότι υπάρχει κάτω απλώς κάποια στοιχεία πολύ τα γκρίζα τα οποία είναι του κλιματισμού, ο οποίος περνάει μέσα από μια άλλη επιφάνεια για να φτάσει από πάνω. Υπάρχει ένα σύστημα φυσικού φωτισμού, το οποίο μπαίνει ακριβώς από τις ακμές των όγκων επάνω, ελεγχόμενα όμως, ώστε να μπορεί ο ειδικός φωτισμός να αναδείξει τα εκθέματα με τον καλύτερο τρόπο, και ο γενικός φωτισμός, ο οποίος μπαίνει από τον ήλιο, να είναι μόνο εκείνος ο οποίος θα μπορεί να διευκολύνει την καθαριότητα του μουσείου κτλ. Και να μην θαμπώνει τα εκθέματα. Εδώ βλέπουμε κάποιες εικόνες του μουσείου, το οποίο βέβαια σήμερα έχει ζωή, και να πω ότι όλα τα έργα, όπως και το μουσείο, το αρχιτεκτονικό κομμάτι είναι, να κάνω μια αναδρομή λίγο στην αρχή του κόσμου, είναι ο πυλός με τον οποίο δημιουργείται ο άνθρωπος. Το φύσιμα της ζωής δίνεται από τα εκθέματα και από τη μουσιογραφική έκθεση. Όσο αυτά δεν είναι εκτεθειμένα, το κέλυφος αυτό δεν παίζει απολύτως κανένα ρόλο. Άρα λοιπόν η ζωή είναι το έκθεμα το ίδιο, και όταν μάλιστα αυτό δίνει την πληροφόρηση για να κατανοηθούν οι αξίες με τις οποίες έγιναν αυτά τα εκθέματα. Τι ρόλο παίξανε και για ποιο λόγο υπήρξαν τότε, για να κάνουμε μια σύγκριση με αυτά που ζούμε σήμερα.
κάποιες εικόνες ακόμη, αμφιθέατρα που βρίσκονται, το μουσείο το οποίο νομίζω το γνωρίζετε όλοι. Εδώ να αναφέρω μόνο ότι η δυναμική μετά στο τέλος καταλήγει εκεί, η οποία συνήθως τα κτίρια που σχεδιάζουν παρακολουθούν την κλίση του εδάφους. Αυτό πήγε τελείως αντίθετα. Γίνεται δηλαδή μία εκτείναξη του κτηρίου, όπου στο τέλος καταλήγει στο ταξιτήριο, όπου εκεί, αν βρεθείς επάνω, είσαι ένα με τη θάλασσα. Αυτή η αναφορά πάλι στο Αιγαίο, θάλασσα, η οποία αποτέλεσε το υπόβαθρο της γέννησης αυτού του πολιτισμού, ο οποίος ευτυχώς για μας είναι δικός μας και στην ουσία αυτό που γίνεται σήμερα, χωρίς να υπάρχουν ούτε εθνικιστικές σκέψεις κτλ., δεν είναι τίποτα άλλο παρά να στηρίζεται εκεί πάνω και να αναπαράγεται κάτι σε σχέση όμως με αυτό. Είναι όλα γραμμένα στις τραγωδίες, είναι όλα γραμμένα στις φιλοσοφίες που υπήρξαν τότε. Τελευταίο είναι το Μουσείο του Κύπρου, που εδώ είναι μια άλλη διάσταση που υπάρχει ένα σχήμα που βλέπετε πάνω που έχει 5 γραμμές και μετά υπάρχουν 5 γραμμές, στην ουσία είναι οι 5 περίοδοι του πολιτισμού της Κύπρου, οι οποίοι είναι μια δέσμη που σφίγγει στη μέση, που τελικά αυτό γίνεται μουσείο και εκτίθεται μέσα. Τα ευρήματα. Αυτό έγινε το 17. Τα άλλα όλα ήταν την προηγούμενη 15 ετία. Είναι μια τελείως διαφορετική διάσταση, με τεχνολογίες κτλ, με τις κυκλοφορίες μέσα με έναν τρόπο. Εδώ βλέπετε τις 5 ζώνες και τον κεντρικό διάδρομο, ο οποίος γίνονται όλες οι κυκλοφορίες. Και εδώ, τελειώνοντας, πρέπει να πω ότι η σύγχρονη αρχιτεκτονική, την οποία καλούμαστε να υπηρετήσουμε, θα πρέπει να αφήνει αποτύπωμα. Είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε αυτό. Έχουμε μια ιστορία η οποία έχει αφήσει αποτυπώματα. Έχει δημιουργηθεί ένα ψηφιδωτό, το οποίο αναγνωρίζουμε για κάθε περίοδο, μέσα όχι μόνο προφανώς από την αρχιτεκτονική, μέσα από τα συγγράμματα, μέσα από τα ήθη, μέσα από τις συμπεριφορές. Η αρχιτεκτονική όμως, όπως και τα εκθέματα που μπαίνουν στα μουσεία, είναι εκ των πραγμάτων ένα στοιχείο το οποίο χαρακτηρίζει εποχή. Όπως, δεν θα πάω παλιά, όπως χαρακτηρίζεται η περίοδος του νεοκλασικισμού. Δηλαδή υπάρχει αρχιτεκτονική η οποία τη χαρακτηρίζει. Μετά τον νεοκλασικισμό να περάσουμε στην περίοδο της Art Deco, το Jungian στυλ όπως λέγεται στα γερμανικά, και μετά να γίνει αυτή η έκρηξη του μοντέρνου κινήματος που κράτησε, θα έλεγε κανείς, 50 χρόνια, έδωσε εκπληκτική όθηση στην αρχιτεκτονική. Μετά έχουμε μια περίοδο στην Ελλάδα η οποία είναι μάλλον, θα έλεγα, στενάχωρη, διότι η δεκαετία 60, 70, 80 και 90 πάβει η αρχιτεκτονική να υφίσταται στην Ελλάδα. Δεν μιλάω τώρα για ορισμένες εξαιρέσεις. Δεν πάβει όμως μόνο η αρχιτεκτονική. Δεν παράγεται και πολιτισμός. Δηλαδή είναι ελάχιστο σαν παράγεται και είναι εξαιρέσεις. Χάνονται αξίες, εκφυλίζονται αξίες. Υπάρχει δηλαδή μια περίοδος που είναι μια περίοδος που δεν γεννιούνται πράγματα. Δεν υπάρχουν δημιουργίες. Μετά λοιπόν τη δεκαετία του μοντέρνου κινήματος, μετά το 50 χρόνια του μοντέρνου κινήματος, έτσι για να πω και κάτι για την αρχιτεκτονική, αν με επιτρέπετε, υπάρχει ένα ρεύμα το οποίο θα έλεγα με τον καλύτερο τρόπο, με τον πιο έτσι ήρεμο, αμήχανο, μια αμήχανη περίοδος του μεταμοντέρνου κινήματος, διοίκησε κατά την άποψη μου ευτυχώς πάρα πολύ λίγο, και μετά από εκεί έχουμε μια άλλη περίοδο που σήμερα υφίσταται και έχουμε δείγματα αρχιτεκτονικής, μα τελείως διαφορετικά
δεν ακολουθούνται κανόνες. Υπάρχουν κανόνες που θέτουν οι ίδιοι αρχιτέκτονες, αλλά οι οποίοι όμως βασίζονται προφανώς όχι μόνο στη μορφή του αντικειμένου, αλλά πίσω από εκεί υπάρχει μια ολόκληρη στοιχειοθέτηση. Υπάρχουν και δείγματα τα οποία έχουν γίνει, υπάρχουν εντυπωσιακά και δεν έχουν αυτό το οποίο θα έπρεπε να έχουν, δηλαδή αυτή τη σχέση του ανθρώπου με τον χώρο. Και να πω ότι ίσως δεν ξέρω αν έγινε κατανοητό πολύ, να μην το εξέφρασα πάρα πολύ καλά. Όταν έγινε η Αγία Σοφιά, έχει έναν τεράστιο θόλο, μπαίνεις μέσα, αισθάνεσαι το δέος και αισθάνεσαι τον θόλο, το σύμπαν, τον ουρανό. Υπήρχε μία θρησκεία, ένας τρόπος που έβλεπε τον κόσμο εκείνη η περίοδος οι άνθρωποι, και κάνω κατευθείαν μια αντιπαράθεση με τους καθεδρικούς ναούς. Έχουμε μια άλλη μορφή, έχουμε ένα άλλο σχήμα. Πολύ μεγάλοι όγκοι, με οξύες γωνίες, οι οποίες δεν έχουν πλέον το φόρο. Άλλαξε ο στόχος του ανθρώπου, άλλαξε ο τρόπος του οποίου έβλεπαν το Θεό οι άνθρωποι τότε. Ενώ είχαμε την κάλυψη του ουρανού, τώρα πάμε να προσεγγίσουμε τον ουρανό. Και κάνουμε λοιπόν, πάμε προς τα εκείνα, πάμε σε άλλες μορφές. Άρα λοιπόν βλέπουμε τα σχήματα επηρεάζονται από τον τρόπο με τον οποίο σκέφτονται οι άνθρωποι και προσεγγίζουν κάποια πράγματα. Βέβαια, όταν εμφανίστηκε ο γοτικός ρυθμός, τουλάχιστον λέγεται αυτό και πιστεύω σε έναν βαθμό πρέπει να είναι και αλήθεια, για πρώτη φορά όταν εμφανίστηκε, ονομάστηκε γοτικός. Οι Γότοι δεν είχαν πολιτισμό. Ήταν τουλάχιστον ένας ελάχιστος πολιτισμός. Δεν είχαν πολιτισμό δυνατό. Ονομάστηκε γοτικός διότι το θεωρήσαν ότι ήταν κάτι το πάρα πολύ άσχημο. Χωρίς πολιτισμό. Προφανώς γεννήθηκε ο πολιτισμός. Δηλαδή στηρίχθηκε και πάλι. Μάλλον στήριξε πολιτισμό. Μπαίνουμε σε ένα καθεδρικό ναό. Αυτό που αισθανόμαστε, αν πούμε μόνοι μας, σε έναν τεράστιο χώρο, η αίσθηση της αμηχανίας και του άμβολου είναι εκεί παρόν. Μπαίνουμε σε ένα λυσάκι των Κυκλάδων ή σε μια εκκλησία των Ζαγοροφόριων, που έχουν και μάλιστα και χαμηλές πόρτες για να σκύψει για να μπεις μέσα. Γι' αυτό είναι αυτές. Αισθανόμαστε μια αίσθηση του οικείου και ενώ στον μεγάλο τεράστιο χώρο αισθανόμαστε αμήχανο όταν είμαστε μόνοι. Όταν είμαστε πάρα πολύ μαζί δεν έχουμε πρόβλημα. Να πω σε ένα άλλο παράδειγμα πολύ απλό. Εάν πούμε σε κάποιον σχεδίασε μια γραμμή ακούγοντας τη μουσική του Βιβάλντι, μια γραμμή. Θα πάρει τη μολύβη και θα κάνει αυτό. Δηλαδή μια κυματοειδή ρυθμική γραμμή. Σχεδίασε μια γραμμή η οποία να μπορούσε να απεικονίσει κατά κάποιο τρόπο τη μουσική του Γιάννη Ξενάκη, θα πάρει μια γραμμή και θα κάνει και σε κάτι γωνίες. Άρα λοιπόν πόσο επηρεάζεται η γραμμή από μόνη της από το μουσικό που ακούει κάποιος. Δεν μπορεί λοιπόν ο χώρος να μην επηρεάζεται. Υπάρχουν χώροι, μερικές φορές έχουμε τους χώρους στους οποίους βάζουμε πολλά αντικείμενα, γιατί αισθανόμαστε οικία μαζί τους, γιατί μας φέρνουν μνήμες. Είναι δύσκολο να ζήσει ένας άνθρωπος σε έναν χώρο που δεν έχει αντικείμενα. Αισθάνεται υγιεινός ο χώρος. Πρέπει να είναι πολύ δυνατή προσωπικότητα με πολύ άλλα χαρακτηριστικά για να μπορέσει να το κάνει. Ο χώρος ο ίδιος, όταν έχει ένα άνοιγμα, φέρνει το περιβάλλον σε αυτό το άνοιγμα, δηλαδή δημιουργεί μια κορνίζα ενός έργου τέχνης ή ενός έργου οτιδήποτε. Παίρνει όμως το περιβάλλον, το καδράρει. Άρα λοιπόν το άνοιγμα δεν είναι μια απλή υπόθεση. Η πόρτα, η οποία μπαίνει για να απομονώσει δύο χώρους, αν οι χώροι είχαν την ίδια χρήση, δεν θα έμπαινε η πόρτα. Όταν μπαίνει η πόρτα λοιπόν για να απομονώσει τους δύο χώρους που έχουν διαφορετική λειτουργία, πρέπει να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Και μάλιστα η πόρτα
αντιμετωπίζεται με διαφορετικό τρόπο στον ανατολικό, στην Άπο Ανατολή από ότι στον δυτικό πολιτισμό. Στην Ιαπωνία, πάντα στον πολιτισμό εκείνο, τώρα βέβαια είναι και λίγο διαφορετικά, είναι προφανώς διαφορετικά, αλλά η ιστορία της Ιαπωνίας έχει σειρώμενες πόρτες. Όταν θες να μπεις από ένα χώρο λοιπόν σε έναν άλλον, στέκεσαι μπροστά στην πόρτα ακίνητος, κάνεις την κίνηση, γιατί δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, και μετά μπαίνεις μέσα. Στο δυτικό πολιτισμό η πόρτα είναι δυναμική, δεν είναι στατική. Ανοίγεις την πόρτα και μπαίνεις μαζί με την πόρτα μέσα. Φαίνεται απλό. Δεν είναι. Δεν είναι τυχαίο. Όπως και το νερό. Στην Άπο Ανατολή το νερό είναι τελείως ήπιο, το παρουσιάζει. Τάτς Μαχάλ. Είναι μια λίμνη ακίνητη. Στο δυτικό πολιτισμό έχουμε το νερό με πίντακες. Όλα αυτά τι σημαίνει? Έχουμε διαφορετική τοποθέτηση στον κόσμο. Ανέφερα αυτά τα δύο παραδείγματα λίγο άναρχα για να δώσω έτσι τουλάχιστον σε αυτή τη συνάντησή μας την αίσθηση ότι ο χώρος σαν σχήμα και σαν μέγεθος θα επηρεάσει τον άνθρωπο και ο άνθρωπος τελικά θα επηρεάσει τον χώρο. Υπάρχει λοιπόν ο χώρος στον οποίο ο άνθρωπος είναι το κυρίαρχο στοιχείο ή λίγο πιο κυρίαρχο, που λέγαμε για τις εκκλησίες της μικρές, μπαίνουμε μέσα και είμαστε κυρίαρχοι και μπαίνουμε στους μεγάλους χώρους όπου αισθανόμαστε ο χώρος είναι κυρίαρχο στοιχείο. Θα κλείσω με ένα παράδειγμα, να πω ένα παράδειγμα πάνω στον χώρο που ίσως θα είναι ο δικτάτορας ο Χίτλερ. Έβαλε τον Σπέρ, τον αρχιτέκτονα, τον σχεδιάσει στο γραφείο. Αυτός λοιπόν τι έκανε? Έκανε μια αίθουσα η οποία ήταν πολύ μακριά το μήκος και φαντιά, γυμνή. Ο δικτάτορας ήταν στο τέρμα του. Έμπαινε λοιπόν κάποιος να τον συναντήσει από την πόρτα και να φτάσει εκεί που κουμπόταν τα πόδια, γιατί δεν μπορούσε να καλυφθεί πουθενά. Άρα λοιπόν ήταν ψυχολογική πίεση επάνω σε αυτόν. Είναι έτσι ακριβώς, δεν έχει καμία υπερβολή όλο αυτό. Σε κάθε περίπτωση, τελειώνοντας πρέπει να πω ότι η αρχιτεκτονική είναι μια γοητευτική δημιουργία και να τολμήσω να πω έστω σε επίπεδο λίγο εγωισμού για τους αρχιτέκτονες ότι όλοι μας νομίζω ότι έχουμε μια πορεία η οποία είναι αέναη και συνεχής γοητευτική. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα παρουσίαση και την εξυγχρονική ματιά σας γύρω από το σχεδιασμό των μουσείων. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το κοινό, τελειώνω. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, σημαίνει ότι απέτυχε αυτό. Συγγνώμη. Δεν σας άκουσα. Δεν έχω να πω τίποτα. Νομίζω ότι αν δεν δημιουργήθηκαν ερωτήσεις, αποκλείεται όλα αυτά που υπόθηκαν να είναι σωστά και να μην έχουν παρεμβάσεις. Θα ήθελα με ευχαρίστω να το κάνω. Πιστεύω όμως ότι θα το έκανα με μεγάλη μου χαρά σε συνεργασία και με αξιόλογους αρχιτέκτονες που είναι και εδώ μέσα παρόντες. Θα πρέπει κάποιος να κάνει το εγώ θα μπορούσα να κάνω την δεύτερη, αλλά και την πρώτη, ότι δηλαδή ανέφερε προηγουμένως σε μια γοητευτική πορεία που κάνουν οι αρχιτέκτονες, που καθένας βέβαια όπως και οι αρχαιολόγοι κάνουν γοητευτικές πορείες και όπως και οι άλλοι οι οποίοι ασχολούνται με τη δημιουργία, ό,τι και να κάνουν, έστω επιτεύγοντας ένα δέντρο. Με χαρά, αν θα μπορούσα να συνεισφέρω και να συμμετάσχω σε ένα έργο το οποίο είναι και μάλιστα τέτοιο χαρακτήρα, θα είναι ευχαριστώ.
πιο δυνατά από τις Βεβαίως. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη διάλεξή σας. Θέλω να πω ότι βρίσκομαι εδώ και με την βρίσκομαι εδώ από προσωπικό ενδιαφέρον. Είμαι ψυχίατρος στο επάγγελμα και θέλω να πω ότι βρήκα πολύ ενδιαφέρον το ξεκίνημα της διάλεξής σας, ότι η αρχιτεκτονική έχει να κάνει με τη σχέση του ανθρώπου με τον χώρο, γιατί ασχολούμαι ουσιαστικά με σχέσεις στην καθημερινή μου πραγματικότητα, την επαγγελματική. Μου δημιούργησε πολύ προβληματισμό αυτό που λέτε για την ανθρωπιστική διάσταση, γιατί και εγώ ανθρωπιστικό επάγγελμα ουσιαστικά, και για στο δικό μου το επάγγελμα υπάρχει ως γιατρού, υπάρχει το ανθρωπιστικό και υπάρχει και το εφαρμοσμένο, υπάρχει η επιστήμη, αλλά υπάρχει και η παιδεία και ο ανθρωπισμός. Και θέλω πάνω σε αυτό λοιπόν να ρωτήσω, ζω στη Βρετανία τα τελευταία χρόνια και μου έχει κάνει εντύπωση πολύ αρχιτεκτονική της Βρετανίας. Υπάρχει το περίφημο κίνημα το Brutal, βλέπεις δηλαδή κτίρια στο Λονδίνο, τα οποία τα λες έως και άσχημα αισθητικά. Βλέπεις εργατικές κατοικίες παντού στον κόσμο και τις χαρακτηρίζεις έως και άσχημες. Οπότε πέρα από τη διάσταση που βάλατε εσείς της παιδείας, του πολιτισμού και των αξιών, θέλω να ρωτήσω, μέσα σε όλα αυτά και μαζί με όλα αυτά μετράει το ποιος χρηματοδοτεί ένα έργο και κυρίως το γιατί το χρηματοδοτεί και για ποιο σκοπό το χρηματοδοτεί. Σήμερα μας μιλήσατε για μουσεία. Γίνονται όμως κτίρια παντού γύρω μας, τα οποία διαμορφώνουν το τοπίο και το χώρο στον οποίο ζούμε, τα οποία δεν έχουν σαν σκοπό τον πολιτισμό κατά ανάγκη, εξυπηρετούν άλλες λειτουργίες, αλλά διαμορφώνουν περιβάλλον και ίσως τελικά αναρωτιέμαι αν διαμορφώνουν ατμόσφαιρα, αισθητική, όταν κυκλοφορούμε σε αυτούς τους χώρους και ίσως εμέσως και παιδεία. Αυτό το βάζω με ερωτηματικό. Ευχαριστώ. Κάποια στιγμή έγινε στο Μουσείο της Ακρόπολης μια ημερίδα η οποία αφορούσε την ανακατασκευή ενός κρανίου που βρέθηκε στην Θεόπετρα της, μια σπηλιά στα Μετέωρα, μιας κοπέλας 19 ετών, που είχε πεθάνει 19 ετών, και έγινε προσώπου. Παρουσιάστηκε στο Μουσείο της Ακρόπολης, εκεί υπήρξαν 5 ομιλητές. Εγώ είχα την ευκαιρία να είμαι ένας από αυτούς και να αναφερθώ στο ρόλο της κατοικίας, γιατί μιλούσαμε ότι ήταν σπηλιά, όχι όμως ως κτίσμα, αλλά ως έννοια. Τι σημαίνει κατοικία. Γιατί από τότε έως σήμερα, το τι ρόλο έπαιξε στην ιστορία η κατοικία, είναι ένα θέμα αρκετά μεγάλο και δεν θα το αναλύσουμε τώρα. Μεταξύ των ομιλητών υπήρχε ένας ψυχίατρος, ο οποίος έκανε μια παρέμβαση εξαιρετική με βάση την αφορμή γιατί η κοπέλα αυτή βρέθηκε με ένα περιδέρο εποχή. Και έκανε μια παρέμβαση που αφορούσε τον καλοπισμό. Γιατί ο καλοπισμός. Και στο μουσείο μας σήμερα έχουμε τον τομέα του καλοπισμού. Η λαθρότητα του λόγου του δεν ήταν τέτοια που εγώ δεν μπορώ να το παραλάβω, γιατί το είπε με έναν πέρα από το, δηλαδή με πέρα από το. Ο καλοπισμός είναι κομμάτι της αισθητικής. Η αισθητική προφανώς δεν είναι μόνο στο αντικείμενο. Είναι στη συμπεριφορά, είναι στον τρόπο με τον οποίο μιλάει κανείς, στον τρόπο με τον οποίο κινείται. Υπάρχει παντού. Δεν είναι θέμα των και προφανώς δεν είναι και θέμα υποκειμενικό. Υπάρχει υποκειμενικότητα στην αισθητική, αλλά από μια γραμμή και κάτω δεν υπάρχει αισθητική. Είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς. Η αισθητική ποτέ δεν παρήχθη αφαίρετα. Πάντα έχει κάποια στήριξη. Δηλαδή το πολύ αυτό ότι η κοπέλα δεν το έβαλε μόνο για αυτό, μπορεί να το έβαλε και για τους κούσκους, για τους κούσκους. Και ο καλοπισμός, και στέκουμε λίγο σε αυτό, γιατί αναφερθήκατε στο αντικείμενό σας, δεν σταμάτησε. Ήταν ο Ναπολέον, τον βλέπετε με κόκκινο μαγουλάκι και κόκκινο χείλη. Βαμμένος. Θέλω να πω ότι το καλοπισμός ισχύει και σήμερα.
Και είναι ωφέλιμο στον άνθρωπο το εξήγησε. Εκείνος δεν μπορεί να μάθει για ποιο λόγο του ο λογισμός. Αλλά οπωσδήποτε όμως το μουσείο τον παρουσιάζει τον λογισμό. Είναι ένα από τα στοιχεία του λογισμού. Επειδή αναφερθήκατε στο Κουτάλ, άρα λοιπόν στην αισθητική, είναι προφανές ότι η αισθητική από τη στιγμή που είναι πάνω από μια γραμμή πρέπει να είναι αποδεκτή. Δεν βρισκόμαστε στην εποχή των ρυθμών, όπου υπήρχαν συγκεκριμένοι κανόνες όπως αναφέρθηκε προηγουμένως. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν είμαστε σε μια, αν το μεταφέρουμε στη μουσική, σήμερα η μουσική που παράγει το ελληνικό έργο ως σύνθεση πολλών μαζί δεν είναι συμφωνική. Είναι μια μουσική jazz. Δηλαδή ο καθένας μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό, στο τέλος όμως η αρμονία την χάνεται όταν αυτό έχει γίνει πίσω από μια παιδεία. Δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί. Όταν έχει γίνει χωρίς υπόβαθρο παιδείας, τότε αυτό είναι βέβαιο ότι θα είναι κάτι το οποίο δεν ενοχλήσει. Σε ό,τι αφορά τις χρηματοδοτήσεις που αναφέρατε, είναι κάτι το οποίο δεν είναι να σας απαντήσω εύκολα. Προφανώς τα έργα που κάνουμε εμείς όλα χρηματοδοτούνται από κάτω. Το θέμα δεν είναι το ποιος χρηματοδοτεί. Το θέμα είναι αυτό και προφανώς είναι ποιος χρηματοδοτεί, γιατί χρηματοδοτούν πύργα να γίνουν σήμερα. Εμείς είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε και σήμερα κάνουμε και κάποιους άλλους στη διάρκεια. Το θέμα είναι αντιμετωπίζεις ως αρχιτέκτονες με σεβασμό τον άνθρωπο, πώς θα μπει μέσα, πώς θα κατοικήσει, πώς θα ζήσει. Δηλαδή, και δεν μιλάμε για τεχνικά θέματα. Αν θα μπορέσει να βρει τον τρόπο να φωτίσει το μπάνιο από αριστερά, γιατί θα βάλει το φωτίσει από δεξιά, ή μην είναι κάποιο πρόβλημα το κομπλέ τον εαυτό του. Μιλάω για πράγματα καθαρά που επηρεάζουν την ψυχολογία του ανθρώπου. Υπάρχουν χώροι που όταν τους σχεδιάσεις με τις ανάλογες διαστάσεις, πώς βλέπει κανείς απέναντι, πώς βάζει τον αέρα μέσα ή πώς βάζει τον ήλιο και τη σκιά. Έλεγα προηγουμένως αναφέρθηκε στο θέμα του θανάτου, να κανείς να αντιληφθεί την αξία της ζωής. Είναι το ίδιο πράγμα. Άμα δεν αντιληφθείς την αξία της σκιάς, δεν υπάρχει περίπτωση να αξιοποιήσεις σωστά το φως. Η σκιά είναι εξίσου σημαντική με το φως, διότι είναι αυτή που δημιουργεί την ατμόσφαιρα. Μπαίνετε σε ένα σούπερ μάρκετ και είναι όλα τα ίδια με τον ίδιο τρόπο φωτισμένα, διότι πρέπει να μην διαλέξετε το ένα και το τέταρτο. Μπαίνετε σε μια μπουτίκ και βλέπετε φωτισμένα κατά τη διάρκεια. Όλα αυτά παίζουν σημαντικό ρόλο, όπως επίσης θα αναφέρω ένα άλλο παράδειγμα, το αεροδρόμιο. Το σχεδιάσαμε για να το καθαρίσω, δεν σχεδιάσαμε το κέντρο του αεροδρόμιου. Αναδιατάξαμε όλο το αεροδρόμιο μέσα στο τελευταίο που βλέπετε, του Βενιζέλου, και σχεδιάσαμε την επέκταση η οποία δεν έχει εδώ και θα γίνει τώρα σε λίγο. Μάλλον και με καινούριο μελέτη. Εκεί λοιπόν, όταν μας αναθέσαμε το αεροδρόμιο να το σχεδιάσουμε εσωτερικά, να αναδιατάξουμε τα πάντα μέσα. Από τον τρόπο μπαίνουν οι θηρίδες, μπαίνουν τα συστήματα ασφαλείας, πώς ελέγχεται ο επιβάτης, πόσες θύρες πρέπει να έχουμε για να μπορεί να κινηθεί ταχύτητα. Εκεί λοιπόν τι κάναμε. Τι ήταν να κάνουμε, ήταν το πώς ελέγχεται, μετά τι υπάρχουν τα καταστήματα που ξέρουμε όλοι μας και μετά υπάρχουν τα έξω, τα λεγόμενα gates και τα λεγόμενα. Το πρώτο μέλη που να μας παρουσιάσουμε τη μελέτη, η επικεφαλίδα της μελέτης ήταν, ο στόχος της μελέτης είναι να μειώσει το στρες του επιβάτη. Για να δημιουργήσουμε στον επιβάτη μια ταξιδιωτική εμπειρία, να αισθανθεί όμορφα μέσα στον χώρο αυτό. Τι έπρεπε να κάνουμε πρώτα, έπρεπε να δούμε πώς θα μειώσουμε το στρες όταν ελέγχει, να περάσει την γρήγορα. Σχεδιάσαμε αυτό που τους σχεδιάσαμε όμως και το φωτισμό που θα έχετε ενδεχομένως κάποιοι παρατηρήσει, ένα πλέγμα παραστατικό πάνω από αυτά, όπου μελετήθηκε ειδική ένταση φωτισμού, ειδικές σκιάσεις και ειδικό χρωματοφωτισμό. Θα αναφερθώ μόνο στο γεγονός ότι στα παλιά έργα βλέπαμε για να γίνει μια ανάκριση έπρεπε να τον φωτίσουμε στον άλλον με πολύ δυνατό φως στα μάτια. Άρα λοιπόν τον φωτίζει τον άλλον, τον κοπιάζει και τον πατριδάει. Άρα λοιπόν το φως παίζει σημαντικό ρόλο στο πώς επιδράει τον άνθρωπο. Εάν λοιπόν το φως, το τεχνητό ή το φυσικό που δεν το ελέγξει σωστά μέσα στον χώρο, θα δημιουργηθεί κόπωση των μερικών του καθηγητικού χώρου. Άρα το θέμα της χρηματοδότησης προφανώς δεν θα χρηματοδοτούνται. Το θέμα είναι πώς αντιμετωπίζονται είτε από αυτούς. Δηλαδή, και νομίζω ότι είναι χρέος δικό μας και εμείς προσπαθούμε να το κάνουμε. Δεν είναι βέβαιο ότι το ξέρουμε πάντα τόσο καλά, αλλά σε κάθε βαθμό κάνουμε μια προσπάθεια αυτό που θα σχεδιάσουμε να μπορέσει να έχει ποιότητα.
να έχει λόγο ύπαρξης, να που έχει οτιδήποτε σχεδιάζει να έχει αιτία. Αν αυτό γίνει, τότε οποιοδήποτε έργο, έστω και αυτό που σε εσάς, στο δικό σας μάτι ή και στο δικό μου ενδεχομένως, να μην είναι αυτό που θα είναι ρεαλιστικά. Γιατί υπάρχει μια διαφορά στην αντιμετώπιση της ψυχής, το πώς το πάει κάποιος. Αλλά δεν πάβει να έχει όμως την αξία. Παρακαλώ. Πρέπει να πείτε όπως επάνω και πρέπει να το ρωτήσετε. Γεια σας και από μένα, αρχιτέκτονας Μάρκη και Ελβίδα Σπύρου. Έχω μια ερώτηση, την κρατάω αρκετό καιρό μέσα μου και χαίρομαι που μου δίνετε ευκαιρία να σας την πω από κοντά. Ξέρουμε όλοι ότι ένα σπουδαίο αρχιτεκτονικό έργο μπορεί να αλλάξει το χαρακτήρα μιας ολόκληρης περιοχής. Το συγκεκριμένο έργο ξέρουμε όλοι ότι είναι πολύ μεγάλο, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Και θα ήθελα να ρωτήσω πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει όλη την περιοχή, την γύρω περιοχή, και μιας και είναι μια πολύ ιστορική συνοικία των Χανίων και ξέρουμε όλοι πόσο δύσκολο μπορεί να είναι αυτό, να αλλάξει. Και πώς θα ονειρευόσασταν εσείς να αλλάξει, αν μπορεί να αλλάξει αυτή η παρέμβαση στην πόλη μας. Αν άκουσα καλά, δηλαδή δεν είναι καμία. Άκουσα πώς μπορεί ένα έργο να αλλάξει μια περιοχή. Αυτό σίγουρα βλέπουμε ότι όλα τα σπουδαία αρχιτεκτονικά έργα μπορούν να αλλάξουν μια περιοχή. Και η ερώτηση είναι πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει το συγκεκριμένο έργο το χαρακτήρα της γύρω περιοχής, μιας και ήδη υπάρχει έντονη, δηλαδή το χαρακτηριστική η αρχιτεκτονική της περιοχής εκείνης. Άρα, πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει το χαρακτήρα της περιοχής και πώς θα ονειρευόσασταν εσείς αν θα θέλατε να αλλάξει. Ναι. Οτιδήποτε είναι καινούριο, πολλές φορές εκλαμβάνεται και ως ξένο σώμα. Εάν δεν επηρεάσει θετικά το ξένο αυτό σώμα, ο οργανισμός θα το αποβάλει. Θεωρώ ότι εάν είναι φτιαγμένο με ποιότητα, γιατί ξέρετε, όλα αυτά τα οποία σχεδιάζονται και οποιαδήποτε δημιουργία, όποια και να είναι αυτή, αν δεν εμπεριέχει μέσα το συναίσθημα, δεν πρόκειται να πετύχει ποτέ. Δηλαδή το συναίσθημα καταγράφεται σε όλη τη διαδικασία της δημιουργίας, όποια δημιουργία και να είναι, σε οποιοδήποτε επίπεδο και οποιοδήποτε από το πιο πρώτο στο πιο σύνθετο. Νομίζω ότι είναι νομοτελειακό ότι όταν κάτι δεν έχει ψεύτικα πράγματα επάνω του, τότε γίνεται αποδεκτό. Και γίνεται αποδεκτό και από ανθρώπους οι οποίοι δεν ασχολήθηκαν καθόλου με αυτό και δεν βρέθηκαν ποτέ στο σημείο να πρέπει να κρίνουν. Γίνεται αποδεκτό. Εμείς τουλάχιστον το έχω ζήσει μερικές φορές αυτό. Θετικά ευτυχώς μέχρι στιγμής, ελπίζω να μην το ζήσω αρνητικά. Αλλά είναι λογικό, γιατί το μουσείο καταρχάς έχει ένα μέγεθος. Όταν το αντικρίζει κανείς, τουλάχιστον αυτό πιστεύω. Όταν φτάνει λοιπόν σε αυτό το στενοδρόμο και βλέπει αυτό το άνοιγμα, αυτό απέναντι, μπορεί να το δημιουργήσει μια εικόνα η οποία είναι περίεργη λίγο, αλλά δεν είναι εχθρική, δεν είναι επιθετική. Το σχήμα του, οι γραμμές του, άκουσα μια πολύ ωραία έκφραση προηγουμένως μου είπαν ότι κάποιοι το χαρακτήρισαν, λέει, το μνημείο της ευθείας. Ναι, είναι μια δωρική και το θεωρούσα και πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί δεν είχα ξανακούσει την έκφραση, μου φάνηκε ενδιαφέρουσα. Είναι μια δωρική άποψη, γιατί δεν βλέπω ότι θα μπορούσε να επιδράσει κάπου αρνητικά. Έχω την εντύπωση όμως, τουλάχιστον από αυτά που έχω ακούσει, στα Χανιά έχουμε κάθε τόσο όσο είναι πολύ υπέροχη. Μόνο έχω ακούσει ότι έχει αρχίσει να επηρεάζει θετικά την περιοχή. Συνήθως έχουμε μάθει όταν πάει και γίνεται κάτι σε κάποιον χώρο που είναι υποβαθμισμένος,
Τώρα δεν θέλω να κάνω καμιά σύγκριση με ένα άλλο έργο εξαιρετικό και σε καμιά περίπτωση να μην εκλειφθεί ως συγκριτική στάση, το Μπομπούρ. Στο Παρίσι έγινε σε μια περιοχή που ήταν πραγματικά υποβαθμισμένη. Επαναλαμβάνω, δεν κάνω συγκρίσεις. Λοιπόν, και σήμερα η περιοχή εκεί έχει αναβαθμιστεί πλήρως. Η αίσθησή μου είναι ότι αυτό θα επηρεάσει. Και επιμένω ότι δεν είναι το κτίριο αυτό καθεαυτό το οποίο έχει τη δική του τη μορφή, είναι οι δραστηριότητες του μουσείου οι οποίες αποτελούν την ζωή και την ψυχή του μουσείου που θα επηρεάσουν τις γύρω δραστηριότητες και σε έναν βαθμό πιστεύω ότι από τη στιγμή που τις επηρεάζουν, εκεί κοντά περνώντας κάποια στιγμή σήμερα που επισκεφτήκαμε, είδα ένα κτίριο που δεν γνωρίζω από ποιον αρχιτέκτον έγινε, πάρα πολύ ενδιαφέρον κοντά. Θα μου πείτε, έγινε επειδή έγινε το μουσείο. Ναι, θεωρώ ότι όταν αρχίζει ο κόσμος και βλέπει και ζει μέσα σε ένα περιβάλλον που έχει ανεπτυγμένη αισθητική, δεν είναι τυχαίο ότι όταν κάποιος μεγαλώνει σε έναν χώρο που έχει εικόνες, αισθητική, ιστορία κτλ., ξεκινάει πολύ πιο μπροστά από κάποιον ο οποίος έζησε σε έναν χώρο ο οποίος δεν είχε παραστάσεις και εικόνες ιστορίας και αισθητικής. Οι πόλεις μας δεν είναι πολλές που έχουν ιστορία. Τα Χανιά έχουν. Και γι' αυτό το λόγο, άλλωστε, η αρχιτεκτονική, η σύγχρονη στα Χανιά είναι εξαιρετικά πιο ανεπτυγμένη και πολύ ενδιαφέροντα λεπτά έργα από τις άλλες πόλεις. Δεν τυχαίο το λέω. Άρα, αν αυτό και πιστεύω ότι νομίζω ότι έχει τα στοιχεία εκείνα γιατί βασίζεται πάνω σε αιτίες που έγινε, δεν έγινε τίποτα στο μουσείο που να μην δικαιολογείται. Βέβαια η ανάλυση που κάναμε είναι πολύ γρήγορη και επιδερμική. Αν θα μπορούσαμε να την κάνουμε πολύ μεγαλύτερη, ίσως κάποια άλλη στιγμή, να δούμε βήμα-βήμα πώς αυτό αναπτύχθηκε και έγινε εκεί και έφτασε σε αυτό το σημείο. Θεωρώ λοιπόν ότι θα επηρεάσει ειδικά την περιοχή. Παρακαλώ. Ακριβώς πάνω σε αυτό το θέμα, στο γιατί ήταν εκεί, σε αυτό, στην Χαλέπα. Καταρχάς, η Χαλέπα δεν είναι υποβαθμισμένη. Μπορεί τα τελευταία χρόνια... Δεν είναι ότι δεν υπήρχε υποβαθμισμένη εγώ εκεί. Είπα για το Μπομπούρ. Εγώ το λέω γενικότερα, από φυσιάτρικα. Μπορεί να είχε ταλαιπωρηθεί και ταλαιπωρηθεί τα τελευταία χρόνια από κατοικίες που δεν ταιριάζαν με την γενική ατμόσφαιρα της Χαλέπας και στην περιοχή γύρω από το μουσείο όμως δεν είχαν κτίρια φροντισμένα σε μεγάλο βαθμό, ενώ υπάρχουν και πολύ ωραίες κατοικίες, αλλά υπήρχαν και κάποια άλλα κτίρια μη φροντισμένα. Αυτό που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια είναι ότι κοιτάξεις γύρω από το μουσείο και είναι όλα περιποιημένα, ακόμη και οι απλές κατοικίες που δεν έχουν κανένα τρόπο, όλες είναι φροντισμένες. Και το λέω αυτό γιατί όταν ξεκινήσαμε, λέμε πώς θα βάλουμε το κτίριο, πώς θα βγει αυτό το κτίριο σε αυτό το χώρο. Όμως, αυτό που είπατε έχει απόλυτο δίκιο ότι και βλέποντας ένα τέτοιο κτίριο επηρεάζεται προς το θετικό και όλη η βιοτριβία. Αλλά το βασικό από όλα είναι ότι η Χαλέπα είναι ένα δεύτερο ιστορικό κέντρο για την πόλη των Χανίων. Δεν είναι μόνο η Χαλέπα. Έχει τη δική της ιστορία, έχει πολλά σημαντικά κτίρια και αυτή τη στιγμή αρχίζει κανείς να την γνωρίζει, να την περιδιαβεβαίνει. Και δεν είναι μόνο το μουσείο. Είναι το μουσείο του Ελευθερίου Καπιτέλου επίσης εκεί. Είναι ο χώρος των καπαταλιών που φέρνουν την προσοχή γιατί είναι κτίρια βιομηχανικής αρχαιολογίας. Είναι οι εκκλησίες η Αγία Μαγδαληνή και η Ευαγγελίστρια. Είναι το κτίριο του Πολυτεχνείου, η παλιά σχολή των Μελομεών, δηλαδή αρχιτεκτονική
εκδηλώσεις που κάνει και τις δραστηριότητες που συνεχώς γίνονται εκεί, αυτό περισσότερο τραβάει τον κόσμο και βελτιώνει τον κόσμο. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Είδαμε τη σύνδεση ανάμεσα στα 4 μουσεία τα οποία έχουν πιάσει. Ήθελα απλά να ρωτήσω αν έχει υπάρξει κάποια έμπνευση ή κάποιο διάλογο με άλλα μουσεία της Ελλάδας και νομίζω στο εξωτερικό στην πορεία αυτή του σχεδιασμού του ενός ή του άλλου. Δεν σας ακούω. Λοιπόν, ήθελα απλά να ρωτήσω, είδαμε τη σύνδεση στην ουσία ανάμεσα στα 4 μουσεία τα οποία έχετε σχεδιάσει και τα οποία έχουν υλοποιηθεί. Ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποια πηγή έμπνευση ή κάποιο διάλογο, κάποια σχέση, σύνδεση με μουσεία είτε άλλα τη Ελλάδα είτε του εξωτερικού στην πορεία αυτή σχεδιασμού των 4 αυτών μουσείων. Αν είχατε κάποια, δηλαδή αν υπήρξαν εμπνεύσεις ή διαλογική σχέση διαλόγου με άλλα μουσεία από το εξωτερικό ή την Ελλάδα αυτό. Με ρωτάτε αν είχαμε κάποιες αναφορές σε κάποια άλλα μουσεία. Όχι. Κάθε είναι η απάντηση. Και πιστεύω ότι τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά, επειδή θεωρώ ότι αυτό που έμενε να σχοληθώ είναι ένα κομμάτι το οποίο ήταν εκείνο το οποίο το βρίσκω εξαιρετικά απαιτητικό όπως érατε προηγουμένως. Προτιμώ να σκάβω το κόμμα μόνο του, χωρίς να σημαίνει ότι δεν μπορούν να υπάρχουν πιθανές επιρροές, χωρίς όμως να είναι συνεχιστές από οτιδήποτε. Αυτό όμως οι επιρροές δεν μπορεί να είναι μόνο από το τι γίνεται στον κόσμο, αλλά μπορεί να είναι και από άλλους πράγματα, μπορεί να είναι από τη μουσική. Και πρέπει να σας πω τώρα, το οποίο βέβαια δεν έχει καμία σημασία με το όλο θέμα το οποίο αναπτύχθηκε, και ίσως όμως απαντά με κάποιο τρόπο σε αυτό το ερώτημα λίγο όμως πολλά, αλλά είναι αρκετά θα έλεγα συγκεκριμένα. Σε ό,τι με αφορά, κατά τη διάρκεια των σπουδών δεν σχεδίασα ποτέ. Αυτό που με ενδιέφερε περισσότερο ήταν να καταλάβω, αυτό που κατάλαβα στις σπουδές, τουλάχιστον στην αρχή, ήταν ότι το σχέδιο αυτό καθεαυτό δεν μπορούσε να ήταν σκοπός. Αυτός ο σκοπός ήταν εργαλείο. Κάτι άλλο υπήρχε πίσω από εκεί. Και το κάτι άλλο ήταν αλλού. Δεν ήταν στο σχέδιο αυτό καθεαυτό. Ήταν αυτό που λέγανε το ανθρωπιστικό κομμάτι. Το γιατί θα κάνεις κάτι. Και όχι το πώς θα το σχεδιάσεις. Άρα λοιπόν έπρεπε να κατακτηθούν άλλα πεδία. Αυτά που αναφέρθηκαν προηγουμένως. Αυτά της ιστορίας, της φιλοσοφίας, της ψυχολογίας, της μουσικής, αν θέλετε, της κίνησης, φυσικά φαινόμενα κτλ. Ήταν έναν καταπληκτικό δάσκαλο, ο οποίος αναφέρθηκε προηγουμένως, την τύχη, ο οποίος σχεδόν απαγόρευε τώρα βάζει στο χαρτί κάτι, γιατί έπρεπε να καταφέρεις να μπορέσεις να το ερωτολογήσεις πάρα πολύ καλά. Το γιατί το κάνεις. Το πώς θα κάνεις κάτι δεν είναι τόσο δύσκολο. Αν έχεις ένα πρόβλημα, μπορείς να βρεις μια λύση. Μπορεί να μην είναι καλύτερη, να είναι μέτρη, μπορεί να είναι και κακή. Αν δεν έχεις το πρόβλημα, δεν έχεις καμία απολύτως λύση. Άρα λοιπόν, εμείς τουλάχιστον αυτό αισθανόμαστε οι αρχιτέκτονες και λέω, αυτό είναι βέβαιο ότι είναι επεκτείνεται παντού. Δεν το λέω γιατί μιλάμε τώρα για την αρχιτεκτονική, αλλά αυτό δεν είναι περιορισμό στην αρχιτεκτονική. Εμείς αυτό που κάνουμε, καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα και μετά το λύσουμε. Το πρόβλημα δεν μας έρχεται δεδομένο. Και εδώ πρέπει να πω ότι είναι και η μαγεία και η γοητεία που οποία αναφέρεται. Δημιουργείς το πρόβλημα για το λύσεις. Άρα λοιπόν, εάν το πάρεις έτοιμο από κάπου, πώς το κάνεις. Δεν έχεις καταλάβει όμως τι έχεις κάνει. Άρα λοιπόν η επιλογή του να κάνεις έστω και λάθος, και το λάθος είναι ένα κομμάτι της δημιουργίας πάντα, θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερη από το να
πάρεις κάτι και να το ξαναφτιάξεις και ενδεχομένως και να φανεί ότι είναι πάρα πολύ καλό. Παρακαλώ. Γεια σας και από μένα, Θανασάκης, λέγομαι αρχιτέκτονας. Έχω να πω, κύριε Μπουγούτη, μου αρέσει πολύ γιατί έχετε μια σαφήνεια στις γραμμές σας, λέτε. Έχω, λέω, να πω ότι μου αρέσει πολύ η δουλειά σας γιατί έχετε μια σαφήνεια στις γραμμές σας. Και θυμάμαι και τα παλιά σας έργα. Λοιπόν, γενικά θα κάνω μια παρατήρηση, θα πω, ίσως θα δείξω άλλη κουβέντα τώρα βέβαια, ότι γενικά έχουμε μια κακαισθησία αυτή την εποχή που ζούμε. Έχουμε γενικά, υπάρχει στον πολιτισμό γενικότερα αυτή την εποχή που ζούμε, μια κακαισθησία. Και λυπάμαι που το λέω αυτό. Ωστόσο, βέβαια υπάρχουν, δεν μιλάω συγκεκριμένα, είναι μια γενικότερη αυτή η παρατήρηση. Έχουμε εξαιρετικά έργα και εξαιρετικά ως αρχιτέκτονες, έτσι μην παρεξηγηθώ τώρα από αυτό. Αυτό είναι μια κρίση του πολιτισμού που περνάμε, γενικότερα η ανθρωπότητα. Ωστόσο, ήθελα να ρωτήσω κάτι για αυτό το τελευταίο εδώ, για αυτή την εικόνα που βλέπουμε. Λίγο να μας μιλήσετε λίγο για τη στατικότητά του. Να μας μιλήσετε λίγο για τη στατικότητά του αυτής της φωτογραφίας που βλέπουμε αυτό το έργο. Ήθελα λίγο να... Αυτή η λόξη που είναι πάρα πολύ ωραίο έργο. Πώς στέκονται, πώς είναι λίγο η στατικότητά του, τι υλικό έχει. Για να σχεδιάζει ένα έργο, μέλημα των αρχιτεκτόνων, το εγώ νομίζω ότι είναι πολύ ωφέλιμο, είναι να ξέρουμε και πώς περίπου μπορεί να κατασκευαστεί. Αυτό είναι το εφηρμοσμένο. Δηλαδή, αν δεν έχεις την αίσθηση του βάρους, πώς θα καταλήγεις το βάρος για να μπορέσει αυτό να στηθεί, τότε μπορεί ο ειδικός ο οποίος θα το μελετήσει να αλλοιώσει πλήρως τον σχεδιασμό. Άρα λοιπόν πρέπει να δίνουμε κατευθύνσεις εμείς σε όλα τα έργα, σε ό,τι αφορά το δικό μου, τις δικές μας μελέτες, σε όλα τα έργα, η γεωμετρία του στατικού φορέα δίδεται από εμάς. Και μάλιστα δίδεται σε τρισδιάστατη μορφή. Όπως όλα τα έργα σχεδιάζονται σε τρισδιάστατη μορφή, αναλυτικά. Δηλαδή σε επίπεδο που μπορεί κανείς μέσα από τα σχέδια να δει ακόμη και να προμετρήσει την βαφή. Δηλαδή, ο τείχος που βάζουμε δεν έχει μόνο τα τούβλα, τη μόνος, δεν έχει την βαφή. Είναι σε φοβερή ανάλυση. Η στατική όμως μελέτη πρέπει να ακολουθήσει μία πρόταση η οποία θα κάνει ο αρχιτέκτονας. Σήμερα, ιδιαίτερα η τεχνολογία, μπορεί να κάνει εξαιρετικά, να βγάλει εξαιρετικά αποτελέσματα. Το κτίριο, επειδή αναφερθήκατε σε αυτό το κτίριο που βλέπετε, υπάρχει δοκός μέσα, ο οποίος είναι 175 μέτρα. Η τεχνολογία λοιπόν τα λύνει. Δοκός 175 μέτρα. Άρα λοιπόν, εκεί δεν έχουν προφανώς τα κοστολόγια είναι διαφορετικά από το να κάνεις ένα πιο συμβατικό κτίριο. Η μορφή του κτιρίου την οποία καταλήγουμε εδώ, η οποία δεν έχει την δωρικότητα του Μουσείου των Χανίων και είναι και πολύ μεγάλο, μπήκε σε μια άλλη λογική, δηλαδή σε μια λογική του να ο συμβολισμός του μόνο ήταν αυτοί οι δέσμοι που στείλουν στη μέση 5 αίθουσες, φιλοξενούν 5 διαφορετικούς πολιτισμούς, ξεκινώντας από την νεολιθική περίοδο, μετά του Χαρκού και του Σιδήρου κτλ. Και άρα λοιπόν τις μαζεύουμε σε ένα κτίριο. Είναι καθαρά συμβολική τέτοιο, αλλά θέλαμε εδώ να δώσουμε μια πολύ μεγάλη όθηση στην τεχνολογία, η οποία και αυτή στο τέλος αποτελεί μουσιακό αντικείμενο. Δηλαδή, στην ουσία το μουσιακό αντικείμενο τι είναι? Αυτό το οποίο αποτυπώνει τον πολιτισμό της κάθε εποχής. Μα και η ηλεκτρονική αποτυπώνει τον πολιτισμό της κάθε εποχής. Άρα λοιπόν, γι' αυτό λέω, οφείλουμε να εξελίξουμε τα πράγματα στο βαθμό όμως που η αξιοπρέπεια του σχεδιασμού και η ποιότητα θα πρέπει οπωσδήποτε να υπηρετείται από όλα τα στοιχεία αυτά, τα οποία στην ουσία ανάπονται και ανάπτουν αξίες ανθρωπιστικές. Παρακαλώ. Πόσο ρόλο παίζει στο σχεδιασμό σας
κάνουμε για δημόσια κτίρια, που φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεστε ότι οι δυνατότητες μπορεί να μην είναι τόσο ικανές για να εξοπλίσουν ένα κτίριο. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Θα πρέπει να πω ότι το κόστος ενός έργου έχει δύο κατευθύνσεις. Το κόστος κατασκευής και το κόστος συντήρησης. Το πρώτο είναι το αρχικό κόστος, το δεύτερο είναι το αθρηστικό κόστος. Αν λοιπόν το κτίριο δεν έχει μεγάλη συντήρηση, έχει τεράστιο πρόβλημα. Διότι θα καταρρεύσει. Διότι το κόστος συντήρησης είναι πολύ μεγάλο. Και δίνει μεγάλα κεφάλαια. Η εξαιρετική δουλειά που έπρεπε να πιάνουμε το ρότε στο Μπουρ έχει ένα θεματάκι πάνω στο θέμα της συντήρησης. Η γαλλική δημοκρατία μπορεί να το υπηρετήσει. Μια αυταρχική χώρα δεν είναι εύκολο. Οι επιλογές που είναι στο Μουσείο των Χανίων, να πούμε αυτή τη στιγμή, και θα αναφερθώ και στο πορτέλ που αναφέρθηκα και μετά από στα Χανιά, είναι ένα υλικό το οποίο δεν γυράσκει. Είναι ένα χάλιβας, μάλιστα αυτόν τον έχουμε χρησιμοποιήσει και για τις προθήκες του Μουσείου της Πάτρας, επειδή έτυχε να το σχεδιάσουμε εμείς τις προθήκες εκεί. Δεν γυράσκει. Άρα λοιπόν δεν έχει συντήρηση. Καμία, μηδέν, δεν είναι εκεί που είναι. Στο Μουσείο των Χανίων το δύσκολος όγκος είναι καλυμμένος από κεραμικό. Τα κεραμικά ζουν ακόμα από τα ερευνητικά χρόνια. Δεν περίπτωση να έχει. Δεν έχει καμία συντήρηση. Ο άλλος όγκος είναι από ένα εμφανές μπετό. Τη συντήρηση του εμφανές μπετό τι είναι? Είναι ένας εμποδισμός που μπορεί να γίνει μετά από 10 χρόνια. Δηλαδή πολύ φτηνή συντήρηση. Άρα λοιπόν, επάνω η στέγη είναι τζινκ. Ένας τζίγκος, ο οποίος είναι βέβαια πιο εξελιγμένος από το τζίγκο που ήταν όχι πάρα πολύ όμως, αυτό που είχαμε κάποτε. Μηδέν συντήρηση, δεν έχει κανένα συντήρηση. Άρα λοιπόν έχουμε ένα κτίριο, ένα κέλυφος, το οποίο δεν χρειάζεται συντήρηση. Οι χώροι μέσα, αν εξαιρέσουμε τα εργαστήρια τα οποία έχουν τα μηχανήματα τα οποία ενδεχομένως να συντήρηση, μιλάμε για τους χώρους, είναι οι υψονικίδες, είναι μια ξεραδόμηση, απίσω με τους θαλάμους για να μπορεί να κάνει την ανακτήκωση του αέρα, αυτό είναι τεχνικά θέματα τα οποία δεν έχουν καμία συντήρηση να κάνουν. Δηλαδή δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν μιλάνε, δεν λέω για μηδενικό κόστος συντήρησης, προφανώς, τα ζάνια κάποια στιγμή πρέπει να πληθούν. Αλλά δεν έχει συντήρηση. Μηδενικό είναι ελάχιστο το κόστος συντήρησης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Δηλαδή τα κτίρια όλα δεν μπορεί να υπόκειται σε δαπάνες συντήρησης, γιατί τουλάχιστον στις περισσότερες χώρες, όταν φτάσει μια περίοδος η οποία είναι δύσκολα οικονομικά, θα καταρρεύσουν ή θα τουλάχιστον τα λιωθούν τύπους. Δεν βλέπω άλλες ερωτήσεις. Υπάρχει μια ερώτηση από τον κύριο εκεί. Πιο δυνατά βέβαια, γιατί δεν σας ακούω. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι φυσικής, πρέπει να μικρός από τους προηγούμενους ομιλητές. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι πιο πρακτικό, που είναι μια ερώτηση που θα έλεγα βιωματική. Έχει να κάνει με την πρόσβαση στο κτίριο. Με την? Με την πρόσβαση. Με την πρόσβαση. Κυρίως από το ιστορικό κέντρο, από το κέντρο της πόλης. Γιατί τις φορές όταν μια μένει εκεί πέρα από κοντά, ότι έρχονται τουρίστες που είναι χαρτί, δεν μπορούν να βρουν την είσοδο. Και τους ρωτάνε πώς θα πάνε στο μουσείο. Και εγώ την πρώτη φορά που πήγα στο μουσείο από το κέντρο, έχασα την είσοδο, γιατί δεν είναι στο πρώτο στενό στην οδό Μακεδόνια, στην επόμενη. Εγώ θέλω να ρωτήσω πώς, με ποια λογική έγινε η χωροτέτηση της κυρίας εισόδου. Γιατί είναι προσανατολισμένο προς την χαρά και προς το κέντρο της πόλης. Καταρχάς, αυτό το οικόπεδο έχει σε δύο πλευρές επάτρεπτο ενός δρόμου. Το κάτω δρόμο που υπάρχει και το πάνω που έχει γίνει η είσοδος. Ήταν δηλαδή αυτό το οικόπεδο αυτό δεν είναι επιλογή δική μας και νομίζω ότι δεν μας απασχολεί κιόλας. Δηλαδή, το να φτάσει κάποιος εκεί, ενδεχομένως με μια καλύτερη σήμανση, αν δεν υπάρχει σήμερα, δεν το γνωρίζω, φτάνει εύκολα. Το γιατί μπήκε εκεί, γιατί είναι πιο ήπια η πρόσβαση. Και θα μπορούσε να μπει σε επίπεδο μεγέθους ανθρώπου και οπτικής επαφής το κτίριο. Αν έμπαινε από κάτω και σχεδιαζόταν το κτίριο που σχεδιάστηκε σήμερα, τότε θα έμπαινε μέσα και θα έπρεπε μια πιο κατάσταση επαφή, τουλάχιστον θα τον φόβησε. Εδώ έχουμε μια ήπια προσαρμογή του επισκέπτη με έναν
εξαιρετικά, θα έλεγα, εύκολο τρόπο να καταλάβει ότι μάλλον αυτό είναι το μουσείο και δεν είναι κάτι άλλο. Ή δεν είναι κάτι άλλο. Παρακαλώ. Δεν σας ακούω, δεν σας ακούω. Είναι αποτέλεσμα εξωτερικών διαγωνισμών. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνατε να έχω αυτή την ομιλία. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Παπαδόπουλε. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σε αυτή τη διάλεξη. Η Παγκόσμια ημέρα Αρχιτεκτονικής νομίζω ότι πήγε πολύ καλά. Από πλευράς συμμετοχής, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Έχουμε και άλλες εκδηλώσεις, τις οποίες θα τις δείτε στο πρόγραμμα.